Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλή σας εβδομάδα. Κοντά σας καθημερινά, ζωντανά, κάθε μεσημέρι στη 1:30 η εκπομπή Στήριξη. Συζητάμε παρέα με τους καλύτερους γιατρούς και φυσικά με τη δική σας τηλεφωνική παρέμβαση θέματα υγείας που μας απασχολούν και μας προβληματίζουν. Σήμερα στο στούντιο κοντά μας φιλοξενούμε τον ιατρό Φώτη Δημητριάδη, ουρολόγο ανδρολόγο, τέος λέκτορα του Πανεπιστημίου Τωτόρη Ιαπωνίας, διδάκτορ του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και επιστημονικό συνεργάτη Β' Ουρολογικής Κλινικής Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Γιατρέ μου, καλή σας εβδομάδα. Καλή σας μέρα. Καλησπέρα σας. Καλή σας μέρα, κύριε Αργυριάδη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Δεύτερη φορά που σας φιλοξενούμε, δεύτερη συνεχόμενη Δευτέρα. Έχουμε ξεκινήσει μια ενότητα μαζί σας, γιατρέ. Θα συζητάμε, ήδη έχουμε συζητήσει για αισθητική δυσλειτουργία στην πρώτη μας εκπομπή και σήμερα το θέμα μας ανδρική υπογονιμότητα. Στη διάρκεια των τελευταίων 40 ετών, το ποσοστό της υπογονιμότητας στα ζευγάρια έχει τετραπλασιαστεί από 4% το 1965 σε 10% το 1982 και σήμερα δυστυχώς το 16% του πληθυσμού. Στις μέρες μας ο συχνότερος λόγος υπογονιμότητας είναι ο χαμηλός αριθμός σπέρματοζωαρίων στους άνδρες. Τι συμβαίνει λοιπόν? Τελικά, γιατρέ, βάσει των δεδομένων, είναι ένα πρόβλημα οργανικό τελικά ή ένα πρόβλημα κοινωνικό? Θα έλεγα ότι η ανδρική υπογονιμότητα είναι κυρίως ένα πρόβλημα το οποίο άπτεται σε οργανικούς παράγοντες. Ωστόσο όμως δεν έχει κάποια ιδιαίτερη συμπτωματολογία στις περισσότερες περιπτώσεις στον άνδρα, επομένως ο άνδρας δεν το αντιλαμβάνεται σαν ένα πρόβλημα υγείας δικό του. Αντίθετα, το αντιλαμβάνεται κυρίως πρώτη φορά όταν φτάσει στο σημείο να θελήσει να κάνει πλέον τα δικά του βιολογικά παιδιά. Επομένως, το αντιλαμβάνεται μαζί με τη σύζυγό του και αποτελεί επομένως ένα κοινωνικό πρόβλημα, καθώς εμπλέκονται μέσα όχι μόνο μία αλλά πολλές οικογένειες. Θα λέγαμε βέβαια ότι είναι και ένα πρόβλημα της εποχής μας, διότι αν κρίνω από τα στοιχεία που μας έχετε φέρει της έρευνας, από το 1965 μέχρι σήμερα τετραπλασιάστηκε το ποσοστό, γιατρέ. Ακριβώς. Και αυτό μπορεί να οφείλεται σε πολλούς παράγοντες. Να πούμε καταρχήν ότι η ανδρική υπογονιμότητα, δηλαδή η αδυναμία επίτευξης εγκυμοσύνης μετά από κάποιο διάστημα προσπαθειών, ελεύθερων προσπαθειών του ζευγαριού, που εμείς το ορίζουμε οι γιατροί περίπου στον 1 χρόνο. Πολύ ωραία έτσι που ξεκινάτε, γιατρέ. Να δούμε λίγο τι ορίζουμε ως ανδρική υπογονιμότητα. Διότι την προηγούμενη φορά που σας φιλοξενήσαμε, πράγματι μας καταρρίψατε κάποια στάνταρ και κάποιους μύθους που είχαμε με το 5,4 των λεπτών. Λίγο διαστρεβλωμένα τα πράγματα. Μας επηρεάζουν πάρα πολύ, είπαμε, και ο έντυπος τύπος και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και όλα αυτά που βλέπουμε είναι εντελώς εικονικά, δεν είναι πραγματικότητα. Οπότε οφείλουμε να ξεκινήσουμε με τον ορισμό αυτού καθ' αυτού της ανδρικής υπογονιμότητας. Ακριβώς. Επομένως, ανδρική υπογονιμότητα ορίζουμε την αδυναμία επίτευξης εγκυμοσύνης, εγκυμοσύνης μετά από ένα διάστημα 1 έτους ελεύθερων προσπαθειών του ζευγαριού. Αυτό ακριβώς ορίζεται σαν ανδρική υπογονιμότητα. Δεν θα πρέπει ο άνδρας να ανησυχεί πιο πριν, θα πρέπει όμως να μεριμνεί ακόμα και στην ελεύθερη του και σαν ελεύθερος πριν να αποφασίσει να πάρει την απόφαση να γίνει πατέρας. Θα πρέπει ακόμα πιο πριν να κοιτάξει να ελέγξει λιγάκι σε ποιο επίπεδο βρίσκεται η γονιμοποιητική του ικανότητα. Να δούμε λοιπόν πόσο σοβαρό είναι το πρόβλημα στις υγείες μας και αυτό θα γίνει και με τη βοήθεια της κάρτας τις οποίες έχετε φέρει και παρακαλούμε το κοντρόλ να μας τη δείξει, έτσι ώστε καθώς το λέτε να έχουν την ευκαιρία οι τηλεθεατές μας να το βλέπουν κιόλας. Το πρόβλημα είναι αρκετά σημαντικό, όπως αναφέρατε και εσείς στην αρχή. Είναι ένα πρόβλημα το οποίο αυξάνει σταδιακά δια των χρόνων. Σήμερα μιλάμε για 15 με 16% των ζευγαριών να μην μπορούν να πετύχουν εγκυμοσύνη μετά από 1 χρόνο και να ζητούν βοήθεια για αυτό. Στα άτεκνα ζευγάρια το ποσοστό της υπαιτιότητας του άνδρα κυμαίνεται περίπου στο 40%, 30 με 40%. Ενώ το υπόλοιπο ποσοστό μπορούμε να πούμε ότι οφείλεται είτε στη γυναίκα,
είτε και στους δύο, δηλαδή σε κάποιες λάθος κινήσεις που κάνουν και οι δύο, είτε τέλος σε προβλήματα τα οποία δεν μπορούμε να διευκρινίσουμε, καθώς και ο άνδρας είναι γόνιμος και η γυναίκα είναι γόνιμη, αλλά παιδιά δεν μπορούν να κάνουν. Από το ποσοστό των ανδρών όπου σταματά να είναι γόνιμοι για κάποιο λόγο, ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, περίπου το 40% αυτών των ανδρών, δεν μπορούμε να καταλάβουμε από πού οφείλεται σε ποιο λόγο οφείλεται η υπογονιμότητά τους και επομένως μιλάμε για ιδιοπαθή υπογονιμότητα. Πού οφείλεται, γιατρέ? Είπατε τη μαγική κουβέντα. Η υπογονιμότητα μπορούμε να πούμε... Βασικά ξέρουμε πού οφείλεται πλέον. Σήμερα γνωρίζουμε τους κυριότερους λόγους οι οποίοι μπορούν να βλάψουν την ποιότητα του σπέρματος ενός άνδρα ή την ικανότητά του στο να μπορέσει να τεκνοποιήσει. Βέβαια, μιλάμε για το 40%. Για το 60%. Το 60% το θέσαμε στην γυναίκα βάσει της κάρτας που μας δείξατε. Είπατε το 40% ναι, αυτό ευθύνεται στην ανδρική υπογονιμότητα. Σωστά το θέτετε έτσι. Το 40% των ανδρών οι οποίοι έχουν την ανδρική υπογονιμότητα, εκ των οποίων το 60% γνωρίζουμε το λόγο. Το 60% των υπογόνιμων ανδρών. Το υπόγονιμο είναι άγνωστης αιτίας. Ναι, αυτό έλεγα. Είναι αρκετά μεγάλο ποσοστό. Η ιδιοπαθής υπογονιμότητα σήμερα είναι αρκετά μεγάλο. Πολύ σημαντικό τρόπος με τον οποίο ξεκινήσαμε την ενημέρωση είναι ότι ένας χρόνος προσπαθειών ελεύθερων του ζευγαριού και μετά, αν δεν τεκνοποιήσει, μετά του χρόνου λοιπόν, αρχίζουμε να ψάχνουμε αν κάτι φταίει και λέμε ότι υπάρχει πλέον πρόβλημα υπογονιμότητα στο ζευγάρι ή στον άνδρα ή στη γυναίκα. Ακριβώς έτσι. Πάμε λοιπόν σε αυτό το 60% που γνωρίζουμε τα αίτια της υπογονιμότητας, γιατρέ. Σε αυτούς τους άνδρες θα μπορούσαμε να πούμε ότι υπάρχουν αίτια τα οποία, όπως μπορούμε να δούμε και στην κάρτα, υπάρχουν αίτια τα οποία μπορούν να οφείλονται σε παράγοντες οι οποίοι ελέγχουν την λειτουργία των όρχεων και δεν δουλεύουν σωστά. Μπορούμε να τα ορίσουμε σαν παράγοντες οι οποίοι οφείλονται στους ίδιους τους όρχες, επομένως αίτια που οφείλονται προέρχονται από την ίδια λειτουργία των όρχεων, αλλά και τέλος από παράγοντες οι οποίοι σχετίζονται με την απαγωγή του σπέρματος, δηλαδή μετά τον όρχη, αφού ο όρχης έχει δουλέψει και έχει κάνει τη δουλειά του και μετά. Θα έλεγα σε αυτό το σημείο ότι τα κυριότερα αίτια της ανδρικής υπογονιμότητας οφείλονται στο δεύτερο λόγο, δηλαδή σε κακή λειτουργία των όρχεων. Κατά δεύτερο σε σειρά συχνότητα πρόβλημα στην ανδρική υπογονιμότητα αποτελεί ο τρίτος λόγος, δηλαδή αίτια που το σπέρμα δεν μπορεί να βγει προς τα έξω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο ή υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα, όπως θα αναλύσουμε αργότερα. Και ο λιγότερο συχνός λόγος είναι ο πρώτος λόγος, δηλαδή οι παράγοντες εκείνοι οι οποίοι ελέγχουν τη λειτουργία των όρχεων και οι οποίοι δεν υφίστανται έτσι ώστε να γίνει σωστά η λειτουργία των όρχεων. Γιατρέ, ποιοι μπορεί να είναι οι παράγοντες λοιπόν αυτοί που είτε επηρεάζουν είτε ελέγχουν τη λειτουργία? Αυτοί οι παράγοντες είναι κυρίως παράγοντες που προέρχονται από το ενδοκρινικό σύστημα. Είναι παράγοντες οι οποίοι άπτονται της λειτουργίας των ενδοκρινών αδένων και κυρίως της υπόφυσης και του υποθαλάμου. Είναι δύο πάρα πολύ βασικά όργανα του εγκεφάλου, τα οποία εκρίνουν μια σωρία ορμονών, δύο από τις οποίες είναι πολύ σημαντικές για την ανδρική γονιμότητα, οι οποίες ορμόνες ελέγχουν την παραγωγή της τεστοστερόνης και την παραγωγή των σπερματοζωαρίων. Αντίθετα, μπορεί η υπόφυση να παράγει περισσότερες κακές ορμόνες, όπως είναι η προλακτίνη, η οποία να εμποδίζει η θηροειδής ορμόνη, ο έλεγχος της θηροειδούς ορμόνης, η οποία να εμποδίζει την λειτουργία των όρχεων. Αυτοί είναι οι κυριότεροι παράγοντες, οι οποίοι ελέγχουν τη λειτουργία των όρχεων και οι οποίοι, αν δεν εκρίνονται σωστά, εκρίνονται λίγο ή περισσότερο για τους κακούς παράγοντες, τότε έχουμε κακή λειτουργία των όρχεων. Αυτό αποτελεί όμως μόνο το 5 με 15% των γνωστών, του 60% που είναι γνωστών παραμέτρων της ανδρικής υπογονιμότητας, αιτιών της ανδρικής υπογονιμότητας. Και μόνο σε αυτό το 15% μπορούμε να επέμβουμε? Σε αυτό το 15% μπορούμε να κάνουμε πάρα πολύ καλή δουλειά. Όταν δηλαδή το πρωτογενές στοιχείο της ανδρικής γονιμότητας, το οποίο είναι ο όρχης, είναι εξαιρετικός, δουλεύει και δεν δουλεύουν άλλοι παράγοντες όπως αίτια που προείστανται της λειτουργίας του όρχη, όπως ανέφερα το ενδοκρινικό σύστημα, ή παράγοντες που έπονται της λειτουργίας του όρχη,
τότε εκεί είμαστε ευχαριστημένοι εμείς οι ανδρολόγοι που ασχολούμαστε με την υπογονιμότητα, διότι μπορούμε σίγουρα να βρούμε σπερματοζωάρια ή μπορούμε να βρούμε τρόπο να παράγει ο όρχης σπερματοζωάρια. Εκεί χαιρόμαστε. Το ποσοστό το οποίο υπολείπεται, τι γίνεται, γιατρέ? Εδώ μιλάμε το πιο συχνό είναι οι παράγοντες οι οποίοι βλάπτουν την ίδια την λειτουργία του όρχη. Επομένως, ο ίδιος ο όρχης δεν μπορεί να παράγει σπερματοζωάρια για κάποιο λόγο. Και όπως μπορούμε να δούμε και στην κάρτα, είναι κυρίως σε χρωμοσωμικές ανομαλίες. Επομένως, ο άνδρας δεν έχει την ικανότητα να παράγει το γενετικό κύτταρο, που είναι το σπερματοζωάριο, λόγω του ότι του υπολείπεται από το DNA του αυτή η δυνατότητα. Αυτή είναι το 1 με 2%. Είναι πολύ λίγο αυτό το ποσοστό. Είναι πολύ λίγο δυστυχώς αυτό το ποσοστό. Αλλά και είναι και τετελεσμένα εκεί τα πράγματα και πλέον δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Υπάρχουν βλάβες οι οποίες μπορούν να οφείλονται σε διάφορους τοξικούς παράγοντες, φάρμακα κυρίως, που παίρνουμε πάρα πολύ συχνά και καθώς αυξάνεται η ηλικία του άντρα, παίρνει ακόμα πιο συχνά στατιστικά φάρμακα από ό,τι θα έπαιρνε εάν τεκνοποιούσε στα 20-25 χρόνια. Η αυξημένη θερμοκρασία των όρχων, το κάπνισμα και πάλι, γίνομαι και εγώ ένας παραδοσιακός γραφικός γιατρός που κατηγορεί το κάπνισμα. Δυστυχώς όμως. Πρέπει από τις εκπομπές στις οποίες ασχολούμαστε με ιατρικά θέματα. Ακριβώς. Και με όλες αυτές τις παθήσεις, δυστυχώς τονίζουμε, παχυσαρκία και κάπνισμα βρίσκονται πάντα και παντού. Πάντα και παντού. Και έτσι, όπως είπαμε, βλάπτουν όχι μόνο το καρδιαγγειακό, αλλά και ό,τι έπεται αυτού, όπως είναι και το ανδρικό γενετικό σύστημα. Το αλκοόλ σε μεγάλη του κατανάλωση μπορεί να δημιουργήσει πρόβλημα, όχι η περιστασιακή καθημερινή κατανάλωση που κάνουμε. Το είχαμε συναντήσει και στη αισθητική δυσλειτουργία το αλκοόλ, πάλι σε μικρή κατανάλωση. Πάλι το είχαμε συναντήσει. Εκεί μάλιστα βοηθάει. Η μικρή κατανάλωση στη αισθητική δυσλειτουργία εκεί βοηθάει θετικά. Ενώ εδώ πέρα η κατάχρηση του αλκοόλ, για να το πούμε, ή ο αλκοολισμός, εδώ θα δημιουργήσει πρόβλημα στην ανδρική υπογονιμότητα. Ναρκωτικές ουσίες όπως η μαριχουάνα, φλεγμονές μπορούν να δημιουργήσουν πρόβλημα στην λειτουργία των όρχιων. Και τέλος, το κυριότερο αίτιο, αυτό που συναντάμε συχνότερα έξω, είναι η κυρσοκύλη. Για την οποία θα συζητήσουμε, σήμερα. Προφανώς στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Και τέλος είναι η κρυψορχία. Ένα πάλι πολύ μικρό ποσοστό παιδιών τα οποία έχουν την ατυχία να γεννηθούν με τους όρχες μέσα στην κοιλιά. Αυτό λέγεται κρυψορχία. Και έχουν τη μεγαλύτερη ακόμα ατυχία να μην γίνει σωστή διάγνωση από την αρχή από τον παιδίατρο ή από τον γυναικολόγο. Εδώ βέβαια, επειδή έχω εμπειρία σχετική, το παιδάκι, το αγόρι με το που γεννιέται στο μεύτηρο, σου το παίρνουν οι πρώτες εξετάσεις που κάνει μέσα, από τις βασικές εξετάσεις που κάνει το παιδάκι για να δούμε ότι όλα πήγαν καλά και είναι υγιέστατο, είναι η εξέταση. Ακριβώς. Αυτό έχει πλέον εφαρμοστεί στις κατευθυντήριες οδηγίες που παίρνουν οι μεευτήρες και οι ΜΕΕΣ στο να ελέγχουν τα αγοράκια που γεννιούνται για την ύπαρξη, για την κάθοδο των όρχων. Μάλιστα. Θα το συζητήσουμε και αυτό. Ωστόσο, γιατρέ, υπάρχουν παράγοντες που βλάπτουν απευθείας. Υπάρχουν παράγοντες, επομένως, που βλάπτουν απευθείας την λειτουργία του όρχη, με κυριότερο, όπως είπα, την κυρσοκύλη. Σήμερα 60% είναι αυτή. Να λοιπόν, το 60% τουλάχιστον το γνωρίζουν οι ανδρολόγοι και είναι και αντιμετωπίσιμο, έτσι. Και είναι αντιμετωπίσιμο στις περισσότερες περιπτώσεις. Θα το δούμε βέβαια εκτενέστερα. Η κυρσοκύλη είναι πολύ σημαντικό κομμάτι της ανδρικής υπογονιμότητας. Θα μπορούσαμε να πούμε, γιατρέ, ότι υπάρχουν κάποιες συνισταμένες, όπως είπατε προηγουμένως, ο ρυθμός, το πόσο γρήγορα βγαίνει ίσως το σπέρμα. Υπάρχουν κάποιες συνισταμένες που θα πρέπει να είναι εξίσου σημαντικές και οι τρεις, ούτως ώστε να απορρίψουμε ότι δεν υπάρχει τέτοιο πρόβλημα. Σωστά. Αυτό θα το κάνουμε η δύναμη του σπέρματος ίσως, η ταχύτητα με την οποία βγαίνει, η ταχύτητα που κινούνται μέσα. Ακριβώς. Όλοι αυτοί είναι παράμετροι οι οποίες ελέγχονται κατά την πρώτη επίσκεψη του ασθενή, πρώτη επίσκεψη του ζευγαριού στο ιατρείο μας. Ξεκινάμε έτσι, ξεκινάμε με αυτό το πράγμα, δηλαδή παίρνοντας το ιατρικό και το ιατρικό ιστορικό, εκτενές ιατρικό ιστορικό του άνδρα από την βρεφική του νηπιακή ηλικία μέχρι τη στιγμή που επισκέφθηκε το ιατρείο, τα πάντα ό,τι έχει κάνει σε φάρμακα, επεμβάσεις και καταστάσεις οι οποίες μπορούν να επηρεάσουν την γονιμότητά του σαν άνδρας. Με ακρογωνιαίο λίθο της εξέτασης, το σπερμοδιάγραμμα.
σε αυτό βασιζόμαστε, είναι η πιο απλή για τον άνδρα, μη επεμβατική και ταυτόχρονα η πιο αποτελεσματική εξέταση στο να μπορέσουμε να καταλάβουμε αν αυτός ο άνδρας έχει πρόβλημα με τη γονιμότητά του ή όχι. Γιατρέ, όσο μιλάτε έχω κρατήσει σημειώσεις. Είπατε ότι η υπογονιμότητα μπορεί να οφείλεται και σε παράγοντες που εμποδίζουν την έξοδο των σπερματοζωαρίων. Ακριβώς. Είναι πολύ σωστό αυτό. Αυτό έπεται της λειτουργίας των όρχεων. Υπάρχουν ορισμένοι παράγοντες, όπως μπορούμε να δούμε, Και να δούμε, να ανεβάσουμε την κάρτα. Οι οποίοι εμποδίζουν τα σπερματοζωάρια στο να βγούνε προς τα έξω. Αυτή η κλασική αίτιο είναι μια απόφραξη της αποχετευτικής οδού μετά από μια φλεγμονή, μετά από καμία κάκωση, μια χειρουργική επέμβαση σε νευρεφική ηλικία, όταν έχουμε βουβονοκύλη, για παράδειγμα, σε παιδάκια που μόλις γεννιούνται και είναι πολύ λεπτές εκεί οι δομές και ο παιδοχειρουργός μπορεί ενδεχομένως να ράψει μαζί και τον σπερματικό πόρο που είναι η οδός από τον όρχη προς τα έξω και επομένως να μην μπορεί πλέον να βγει το σπέρμα. Μπορούμε να έχουμε διαταραχές εξπερμάτισης, δηλαδή να είναι πολύ πρόωρη εξπερμάτιση του άνδρα και επομένως να μην είναι στο κατάλληλο σημείο του κόλπου έτσι ώστε να μπορέσει να, να αφήσει την γυναίκα, τη σύζυγό του έγκυο. Μπορεί να έχουμε διαταραχές της σεξουαλικής επαφής που να προκαλούνται από ανατομικές ανομαλίες, όπως είναι μια μικροφαλία σπάνιο, δηλαδή κάτω από 12 εκατοστά, ένα πέος κάτω από 12 εκατοστά μπορεί να δημιουργήσει θεωρητικά κάποιο πρόβλημα. Η φήμωση, όταν δηλαδή είναι πολύ κλειστή η ακροποστία, η εξωτερική μεμβράνη έξω από το κεφαλάκι είναι πολύ κλειστό και δεν μπορεί να βγει το σπέρμα, είτε άλλες καταστάσεις όπως ο υποσπαδίας, όπου και μιλάμε για μία έκτοπη θέση της ουρήθρας, δηλαδή η ουρήθρα αντί να βρίσκεται μπροστά βρίσκεται από κάτω από το πέος, σχεδόν στα μισά, εκεί δεν μπορεί και βεβαίως και έχει πρόβλημα και στην ούρηση και όχι μόνο στην εξπερμάτιση, είτε τέλος στην κάμψη του πέους, μετά από μικροτραυματισμούς είτε από χωρίς λόγο, υπάρχει μια κάμψη του πέους η οποία μπορεί να φτάσει μέχρι και 90 και παραπάνω μοίρες, όπου και γίνεται πολύ δύσκολη η σεξουαλική επαφή και επομένως η επίτευξη εγκυμοσύνης. Και τέλος είναι η αισθητική δυσλειτουργία. Αν ένας άνδρας είναι αισθητικά ανίκανος, δεν μπορεί και να... Το είχαμε συναντήσει ούτως ή άλλως στην προηγούμενη εκπομπή που μιλήσαμε ειδικά για αυτό το θέμα. Δεν μπορεί να εξυπηρετήσει τις ανάγκες της τεκνοποίησης. Γιατί αντιλαμβάνομαι από όλα αυτά που είπατε, ότι πολλά από αυτά που είπατε είναι εμφανέστατα. Ακριβώς. Δηλαδή πολύ πριν το ζευγάρι αποφασίσει να τεκνοποιήσει, όλα αυτά που είπατε, πολλά από αυτά δεν χρειάζεται να είσαι γιατρός για να καταλάβεις ότι πρέπει, εν πάση περιπτώσει, να επισκεφθείς έναν ανδρολόγο, διότι υπάρχει θέμα. Ακριβώς. Με εξαίρεση ίσως το κυρίως αίτιο της ανδρικής υπογονιμότητας σήμερα, που είναι η κυρσοκύλη και η οποία δεν έχει κανένα σύμπτωμα. Ναι. Και επομένως θα πρέπει να ελέγχεται πολύ πιο πριν, στην νεαρή ηλικία του άνδρα, μετά τα 15 του, 16 του ή στην ηλικία που έχει αρχίσει να εξπερματώνει, μια πρόδρομη έτσι, εξέταση για να δούμε πού ακριβώς βρίσκεται το παιδί μας. Γι' αυτό έχουμε μια ολόκληρη ενότητα για κυρσοκύλη, γιατί ακριβώς εκεί εστιάσουμε και το σημαντικότερο, ίσως ιατρικά θέμα. Πολύ σημαντική λοιπόν η διάγνωση σε όλο αυτό που συζητάμε, γιατρέ. Πολύ σωστά. Και ποια μπορεί να είναι η διαγνωστική πλέον προσέγγιση ενός υπογόνιμου άνδρα? Το κυριότερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε, που πρέπει να κάνουμε σε έναν άνδρα, σε ένα ζευγάρι το οποίο επισκέπτεται στο ιατρείο αιτιόμενο υπογονιμότητα με κυριότερο αίτιο τον ανδρικό παράγοντα, είναι το σπερμοδιάγραμμα. Ελέγχουμε το σπερμοδιάγραμμα. Αυτό είναι το κυριότερο πράγμα που μπορούμε να κάνουμε. Από εκεί και ύστερα υπάρχουν πολλές άλλες εξετάσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν. Κυρίως είναι αιματολογικός έλεγχος, ορμονικός έλεγχος. Μπορούμε να κάνουμε εξετάσεις που να ελέγχουμε τις ουρολιμώξεις. Αυτές είναι οι εργαστηριακές εξετάσεις. Ναι, μαζί με το σπερμοδιάγραμμα δηλαδή μπορούμε να δώσουμε κάποιες τέτοιες εξετάσεις. Αν και η ουρολίμωξη, η προστατίτιδα ή οτιδήποτε έχει, μας δίνει κάποια συμπεράσματα, δεν αποκλείει όμως την γονιμότητα του άνδρα. Προστατίτιδα, πολύ μεγάλο πρόβλημα, γιατρέ. Είναι πολύ μεγάλο ποσοστό ανδρών. Ακριβώς. Νομίζω ότι οφείλουμε και μια εκπομπή για την προστατίτιδα να ενημερώσουμε και τους νεαρούς τηλεθεατές μας, αλλά δεν είναι μόνο νεαρή μεγάλο πάθηση. Κεφάλαιο, για να ξέρουν από πού να προφυλάσσονται και πώς να το θεραπεύουν σωστά έτσι ώστε να μην υποτροπιάζει.
Τον υπογόνιμο άντρα λοιπόν τον ελέγχουμε με έναν χρωμοσωμικό έλεγχο σε δεύτερη φάση μετά το σπερμοδιάγραμμα και με έναν ορμονικό έλεγχο, όπως είπα και στην αρχή. Αυτή είναι μια συνολική, από αυτά μπορούμε να έχουμε μια συλλογική εικόνα για το τι έχουμε να αντιμετωπίσουμε στο μέλλον με αυτό το υπογόνιμο ζευγάρι. Μάλιστα. Τι προβλήματα, γιατρέ, μπορεί να έχει το σπέρμα ενός άνδρα? Τα κυριότερα προβλήματα που μπορεί να έχει το σπέρμα ενός άνδρα είναι να έχει μικρό αριθμό σπερματοζωαρίων. Εκεί μιλάμε... Οι συνισταμένες λοιπόν που λέγαμε, που σας ρώτησα προηγουμένως. Ακριβώς. Ο μικρός αριθμός των σπερματοζωαρίων που ονομάζεται ολιγοσπερμία. Μπορεί να μην έχει καλή κινητικότητα το σπερματοζωάριο. Εκεί μιλάμε για άσθενοσπερμία. Ή τέλος να μην έχει καλή μορφολογία το σπερματοζωάριο, δηλαδή να έχει ανώμαλες μορφές μέσα που να μην είναι ικανές να γονιμοποιήσουν το οάριο. Εκεί μιλάμε για τερατοσπερμία. Και το συχνότερο των όλων είναι και οι τρεις μορφές μαζί, δηλαδή ολιγοάσθενο τερατοσπερμία. Αυτό είναι και το σύνδρομο του ολιγοάσθενο τερατοσπερμικού σπέρματος. Που τα έχει δηλαδή και τα τρία. Και μικρό αριθμό, και χαμηλή κινητικότητα και χαμηλή μορφολογία σπερματοζωάριων. Όσο περισσότερο έχει, είναι και πολύ πιο δύσκολη ίσως η περίπτωση, έτσι δεν είναι? Είναι και πιο δύσκολη αυτή η περίπτωση. Αυτά σε ό,τι αφορά τα συμβαίνει όμως να υπάρχουν και τα τρία? Συμβαίνει, το πιο συχνό είναι να υπάρχουν και τα τρία. Μάλιστα. Ή δύο εκ των τριών. Αυτά σε ό,τι αφορά όμως το σπερματοζωάριο το ίδιο. Μέσα στο σπέρμα μπορούμε να έχουμε πολλές ακόμα ανομαλίες. Για παράδειγμα, ένας λόγος είναι ότι μπορούμε να έχουμε χαμηλό όγκο σπέρματος. Αυτό μπορεί να οφείλεται σε απόφραξη κάποιων γενετικών αδένων, οι οποίοι οι αδένες παράγουν, κυρίως είναι ο προστάτης και οι σπερματοδόχες κίστης. Αυτοί οι αδένες παράγουν πολύ ουσιώδες ένζημα και ουσίες, τις οποίες χρειάζεται το σπέρμα για να προωθηθεί μέσα στον κόλπο, για να προχωρήσει παρακάτω. Μπορεί να έχουμε ένα αλλοιωμένο pH λόγω της δυσλειτουργίας αυτών των αδένων, δηλαδή οξύτητα. Είτε μπορούμε να έχουμε πάρα πολλά λευκά αιμοσφαίρια που είναι αποτέλεσμα μιας δυσλειτουργίας ή μιας φλεγμονής του προστάτη. Τα λευκά αιμοσφαίρια παράγουν από μόνα τους, έτσι τα γεννάει ο οργανισμός μας, παράγουν ελεύθερες ρίζες, οι οποίες ελεύθερες ρίζες προσπαθούν να καταστρέψουν κάποιον εισβολέα. Στην προκειμένη όμως περίπτωση του σπερματοζωάριου είναι εντελώς ανίσχυρο μπροστά στις ελεύθερες ρίζες. Είναι εντελώς ευαίσθητο κύτταρο, το οποίο καταστρέφεται. Επομένως, ένα σπερμοδιάγραμμα, τα κυριότερα πράγματα τα οποία πρέπει να ελέγξουμε είναι καταρχήν ο όγκος του σπέρματος, που πρέπει να είναι πάνω από 1,5 ml, για να μπορέσει να φτάσει μέχρι τον τελικό του στόχο. Θα πρέπει να είναι ο αριθμός σπερματοζωαρίων ανά ml, που πρέπει να είναι πάνω από 15 εκατομμύρια, είτε και ο συνολικός αριθμός που θα έχει όλο το σπέρμα, που πρέπει να είναι πάνω από 40 εκατομμύρια. Θα πρέπει να είναι μια κινητικότητα που να έχει μια καλή κίνηση προς τα μπροστά το σπέρμα, η οποία να είναι πάνω από 25% σύμφωνα με τα τελευταία δεδομένα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας του 2010, ενώ η μορφολογία είναι η λιγότερο σημαντική για μας. Λέμε ότι πρέπει να είναι πάνω από 4%, δηλαδή ακόμα και το 96% των σπερματοζωαρίων να μην είναι φυσιολογικά, το θεωρούμε εμείς φυσιολογικό αυτό. Γιατρέ, έχετε αναφερθεί μέχρι τώρα σε μια πληθώρα παραγόντων και δεν ξέρω κατά πόσο ένα σπερμοδιάγραμμα αρκεί και μόνο για να μας βοηθήσει, για να δούμε μια εικόνα. Δεν θα μας απαντήσετε βέβαια τώρα, γιατί πρέπει να πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και πολύ σύντομα κοντά σας. Ανήκετε σε οποιονδήποτε ασφαλιστικό φορέα και ταλαιπωρείστε με τις εξετάσεις, την νοσηλεία και τις ιατρικές επεμβάσεις, ενώ πληρώνετε και συμμετοχή για όλα τα παραπάνω. Είστε ανασφάλιστοι και θέλετε για εσάς και την οικογένειά σας δωρεάν ποιοτικές παροχές υγείας. Τότε υποφεληθείτε από την προσφορά μας και τηλεφωνήστε τώρα για να αποκτήσετε την κάρτα στήριξης υγείας, ώστε να έχετε άμεσα αξιοπρεπείς παροχές υγείας, χωρίς ταλαιπωρία. Για να έχετε επισκέψεις στους κορυφαίους ιατρούς όλων των ειδικοτήτων με μόλις 20 ευρώ, τις χαμηλότερες τιμές στα μεγαλύτερα διαγνωστικά κέντρα και κλινικές σε όλη την Ελλάδα.
Ειδικά στον κάτοχο της κάρτας μας, παρέχεται δωρεάν 24ωρη τηλεφωνική γραμμή υποστήριξης από ομάδα έμπειρων ιατρών που επιλαμβάνεται για κάθε περιστατικό, ειδικά στην περίπτωση που είστε μόνοι, προκειμένου να σας επισκεφτεί ιατρός για την παροχή πρώτης βοήθειας, να μεριμνήσει για την τυχόν διακομιδή σας με ασθενοφόρο ή την επίγουσα αερομεταφορά σε οποιοδήποτε ιατρικό κέντρο. Η κάρτα στήριξης υγείας σας παρέχει δωρεάν αιματολογικό check-up, δωρεάν οφθαλμολογικό έλεγχο, δωρεάν έλεγχο και καθαρισμό δοντιών, δωρεάν διακομιδή με ασθενοφόρο σε περίπτωση νοσηλείας και άλλες πολλές δωρεάν παροχές. Η κάρτα στήριξης υγείας έχει εξασφαλίσει για εσάς ειδικό κατάλογο πολύ χαμηλών τιμών για όλες τις εξετάσεις στα καλύτερα διαγνωστικά κέντρα. Υπέρηχο προστάτου από 50 ευρώ μόνο 8,28 ευρώ. Γενική αίματος από 19 ευρώ μόλις 2,88 ευρώ. Ακτινογραφία από 30 ευρώ μόνο 4 ευρώ. Ψηφιακή μαστογραφία από 100 ευρώ μόλις 35 ευρώ. Επιπλέον, χειρουργικές επεμβάσεις με μειωμένη τιμή έως και 50% και ειδικές τιμές στα νοσήλια. Με την αποστολή της κάρτας στήριξης υγείας θα παραλάβετε και τον κατάλογο με τις παροχές που δικαιούστε ως μέλος. Αποκτήστε την κάρτα μας τώρα. Όσοι τηλεφωνήσετε στα επόμενα 20 λεπτά θα αποκτήσετε την ατομική κάρτα στήριξης υγείας μόνο με 98 ευρώ το χρόνο. Και για όλη την οικογένεια ειδική τιμή μόνο με 147 ευρώ το χρόνο. Τώρα η κάρτα στήριξης υγείας, συμπληρώνοντας 3 χρόνια επιτυχημένης πορείας, δίνει τη δυνατότητα σε όλους εσάς να αποκτήσετε την ατομική κάρτα στήριξης υγείας από 98 ευρώ το χρόνο στα 49 ευρώ και την οικογενειακή από 147 στα 74 ευρώ για 6 μήνες. Σκοπός μας να κάνετε χρήση των δωρεάν υπηρεσιών της κάρτας και να υποφεληθείτε από τις πολύ χαμηλές τιμές που εξασφαλίσαμε για εσάς σε 305 συμβεβλημένα ιατρικά διαγνωστικά κέντρα, στις 14 μεγαλύτερες κλινικές και 3.000 κορυφαίους γιατρούς όλων των ειδικοτήτων σε όλη την Ελλάδα. Τηλεφωνήστε τώρα στο νούμερο που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης για να την αποκτήσετε, επειδή δεν υπάρχει τίποτα πιο πολύτιμο από την υγεία σας. Η στήριξη υγείας είναι δίπλα σας. Το αποδεικνύει καθημερινά με τις παροχές της και σας δίνει τη δυνατότητα τώρα και για λίγες μόνο ημέρες να αποκτήσετε την κάρτα στήριξη υγείας, την ατομική στα 49 ευρώ και την οικογενειακή στα 74 ευρώ για 6 μήνες. Μην χάσετε την ευκαιρία. Τηλεφωνήστε τώρα. Τώρα η κάρτα στήριξης υγείας Plus σας προσφέρει δωρεάν παροχές υγείας αξίας άνω των 1.200 ευρώ στα καλύτερα ιδιωτικά διαγνωστικά κέντρα και κορυφαίους γιατρούς στη Θεσσαλονίκη. Αποκτήστε την στην προνομιακή τιμή από 300 ευρώ μόνο 138 ευρώ το χρόνο. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 268 300 για να την αποκτήσετε. Δείτε μερικές από τις δωρεάν παροχές της κάρτας στήριξης υγείας Plus. Δωρεάν απεριόριστες επισκέψεις στα εξωτερικά ιατρεία των κλινικών της Θεσσαλονίκης για παθολόγο, καρδιολόγο, χειρουργό. Δωρεάν μεταφορά με ασθενοφόρο σε περίπτωση νοσηλείας. Δωρεάν 24ωρη γραμμή τηλεφωνικής υποστήριξης. Δωρεάν αιματολογικό check-up. Δωρεάν ακτινογραφία. Δωρεάν ψηφιακή μαστογραφία. Δωρεάν PSA και πλήρης ουρολογικός έλεγχος. Δωρεάν γυναικολογική εξέταση από γυναικολόγο συμπεριλαμβανομένου και του τεστ PAP. Δωρεάν αιμοληψία κατοίκων. Δωρεάν εκτίμηση νοσηλείας κατοίκων. Δωρεάν εξέταση και μέτρηση σπονδυλικής στήλης. Δωρεάν δερματοσκοπικός έλεγχος. Δωρεάν εκτίμηση φυσικοθεραπείας. Δωρεάν οδοντιατρικός καθαρισμός και φθορίωση. Δωρεάν επίσκεψη σε καρδιοχειρούργο. Δωρεάν επίσκεψη σε θωρακοχειρούργο. Δωρεάν επίσκεψη σε παιδοχειρούργο. Δωρεάν επίσκεψη σε μαστολόγο. Δωρεάν επίσκεψη σε παιδίατρο. Δωρεάν η διεκπεραίωση των συνταγών. Δωρεάν υπέρηχος γεννητικών οργάνων. Δωρεάν έλεγχος για αυγενικό σύνδρομο. Δωρεάν οφθαλμολογικό check-up. Δωρεάν φυσικά τα έξοδα αποστολής. Και άλλες δωρεάν παροχές, όλες στη μοναδική κάρτα στήριξης υγείας Plus. Αποκτήστε την τώρα στην προνομιακή τιμή από 300 μόνο 138 ευρώ
Κάντε χρήση ποιοτικών παροχών υγείας άνω των 1.200 ευρώ στις καλύτερες κλινικές και κορυφαίους γιατρούς της Θεσσαλονίκης. Για υγεία με οικονομία και χωρίς ταλαιπωρία, τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 268 300 για να την αποκτήσετε. Αποκτήστε την τώρα στην προνομιακή τιμή από 300 ευρώ, μόνο 138 ευρώ. Πάλι κοντά σας, για όσους ανοίξατε τώρα τη τηλεόρασή σας, σας υπενθυμίζω ότι βλέπετε την εκπομπή Στήριξη καθημερινά κοντά σας στη 1:30 ακριβώς. Συζητάμε μαζί και με τους γιατρούς τους οποίους φιλοξενούμε θέματα υγείας. Είναι λοιπόν το κομμάτι το δικό σας, το τηλεφωνικό νούμερο είναι στη διάθεσή σας για όλη τη διάρκεια της εκπομπής μέχρι και το τέλος, να παίρνετε, να ρωτάτε ζωντανά για ό,τι θέλετε να ρωτήσετε τον γιατρό και ανώνυμα, γιατί ξέρω πόσο σημαντικό είναι και αυτό σε λεπτά θέματα όπως αυτό που συζητάμε σήμερα, και να ρωτάτε ζωντανά για οτιδήποτε θέλετε, είτε για το θέμα το οποίο συζητάμε, είτε για θέμα το οποίο έγκυται τις ειδικότητες του γιατρού. Και σήμερα ο γιατρός ο οποίος φιλοξενούμε, η ειδικότητά του ουρολόγος ανδρολόγος, είναι ο κύριος Φώτης Δημητριάδης, τέος λέκτορας του Πανεπιστημίου Τοτόρι, κύριε Δημητριάδη, της Ιαπωνίας, διδάκτορ του Πανεπιστημίου των Ιωαννίνων και επιστημονικός συνεργάτης της Β' Ουρολογικής Κλινικής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Πότε προλαβαίνετε. Το θέμα το οποίο συζητάμε λοιπόν σήμερα είναι λεπτό ανδρική υπογονιμότητα. Και να πάμε κατευθείαν στην πρώτη μας τηλεφωνική γραμμή, παρακαλώ. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να μιλήσω λίγο στο γιατρό, μπορώ? Σας ακούει, φυσικά και σας ακούει. Μπορείτε Παρακαλώ. να ρωτήσετε. Ναι, παρακαλώ. Έχω 2 γιους, ναι, οι οποίοι είχαν περάσει μικρά παιδιά όταν πήγαιναν στο σχολείο, παραμαγούλες, ξέρετε, αυτή την παιδική αρρώστια, και μου έχουν πει ότι αυτό έχει μια επίπτωση στη γονιμότητά τους. Θα ήθελα να μου πείτε εσείς, που είστε ειδικός. Πολύ σωστά το σκεφτήκατε. Πολύ ωραία ερώτηση, κύριε, και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο ιός παροτίδας που δημιουργεί αυτό το πρόβλημα είναι ένας ιός ο οποίος μπορεί να προκαλέσει και ορχίτιδα, και σε αυτή την περίπτωση το παιδάκι όταν νοσήσει ενδέχεται να έχει πόνους χαμηλά κάτω στο όσχιο, είτε άλλες φορές λιγότερο, γιατί το ενοχλούν πιο πολύ τα προβλήματά του που έχει στο πρόσωπο. Σε κάθε περίπτωση, επειδή ο ιός παροτίδας μπορεί να βλάψει σημαντικότατα το σπέρμα και να οδηγήσει μέχρι πλήρη απουσία σπερματοζωαρίων στο σπέρμα, το καλύτερο που μπορείτε να κάνετε σε αυτή την περίπτωση τώρα είναι, όταν τα παιδάκια σας είναι σε θέση να εξπερματίσουν για πρώτη φορά, να κάνουν το πρώτο τους σπερμοδιάγραμμα. Τίποτα παραπάνω. Τι Ναι, ηλικίες μιλάμε, έχουν γιατρέ, τα ότι παιδάκια? τώρα αυτά τα παιδιά είναι μεγάλοι άντρες, είναι 32 χρονών. Ωραία, Αλλά αυτό επειδή ήθελα να εμένα ρωτήσω. μου το έχουν πει και έχουν αυτή τη ζωή τους, αλλά ακόμα δεν έχουν κάνει παιδιά, δεν έχουν οικογένεια. Θα πρέπει να Ήταν μια κάνουμε ευκαιρία καλή να σας ρωτήσω, που είστε ειδικός. έτσι, ένα σπερμοδιάγραμμα. Ένα σπερμοδιάγραμμα από ένα σπερμοδιάγραμμα και οι δύο. Αυτή θα είναι η πρώτη κίνηση που πρέπει να κάνουν. Γιατρέ, τώρα μια και βρήκα την ευκαιρία, να μην σας κουράζω, αλλά μπορώ να ρωτήσω Καθόλου και μπορείτε κάτι να ακόμα. ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Η εκπομπή έχει και τον ενημερωτικό της χαρακτήρα, αλλά και τον χαρακτήρα της άμεσης επαφής που έχουμε μεταξύ μας. Ρωτήστε ό,τι θέλετε, ανώνυμα. Ο ένας ο γιος έχει και θηροειδή, γιατρέ, τώρα. Αυτό επίσης αποτελεί ένα σημαντικό πρόβλημα. Ο θηροειδής, όταν είναι σε αυξημένα επίπεδα, αλλά και όταν είναι και κάτω από τα φυσιολογικά, επίσης βλάπτει στην παραγωγή των σπερματοζωαρίων. Αλλά αυτό ελέγχεται πολύ πιο εύκολα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και για την εκπομπή σας και συγχαρητήρια που μας κάνετε την ενημέρωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς για τη συμμετοχή. Θέλει 2 πλευρές για να γίνει η εκπομπή, και τη δική μας και τη δική σας. Οπότε, όπως η κυρία, καλείτε καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής για οτιδήποτε θέλετε να ρωτήσετε τον γιατρό. Είπαμε είτε για το θέμα το οποίο συζητάμε, που είναι έτσι σχετικά λεπτό σήμερα, είτε για θέματα το οποίο έγκυται τις ειδικότητες του γιατρού. Όμως μου δίνει πάσα η κυρία από τις ερωτήσεις τις οποίες σας έκανε, και επειδή είχαμε μείνει πριν το διαφημιστικό μας διάλειμμα, γιατρέ, στο σπερμοδιάγραμμα και κατά πόσο φτάνει, είναι αρκετό για να διαγνωστεί μια υπογονιμότητα. Λοιπόν, έχουμε δει ότι ένας φυσιολογικός άνδρας, Από ό,τι κατάλαβα, βέβαια είναι η απαρχή. Με αυτό ξεκινάμε. έτσι, ναι.
Ένας φυσιολογικός άνδρας που δεν έχει κανένα πρόβλημα γονιμότητας μπορεί να μας κάνει διάφορα σπερμοδιαγράμματα τα οποία να έχουν μια τρομακτική απόκλιση το ένα από το άλλο. Μιλάμε για τέτοια απόκλιση που να φτάνει σε βαθμούς πλήρης αζωοσπερμίας, δηλαδή παντελούς έλλειψης σπερματοζωαρίων στο σπέρμα, μέχρι και 180 ή 200 εκατομμύρια σπερματοζωάρια ένα ml. Το ίδιο άτομο δίνοντας ένα σπερμοδιάγραμμα μία φορά την εβδομάδα. Θα μας παρουσιάσει τέτοια νούμερα, δηλαδή νούμερα τα οποία είναι 5 και 6 και 10 φορές παραπάνω από το φυσιολογικό, αλλά και νούμερα τα οποία να μην μπορούμε να βρούμε ούτε ένα σπερματοζωάριο μέσα. Επομένως, ένα σπερμοδιάγραμμα ίσον κανένα. Θα πρέπει ο άνδρας να κάνει ένα σπερμοδιάγραμμα και εφόσον αυτό είναι φυσιολογικό... Δεν είναι αξιόπιστη πηγή, δηλαδή, το σπερμοδιάγραμμα, γιατρέ? Να το θέσουμε ως εξής. Είναι μια πηγή η οποία θα πρέπει να επαναλαμβάνεται συχνά, επειδή είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Και θα μπορέσουμε να πούμε στη συνέχεια, να μας δοθεί ο χρόνος που μπορεί να οφείλεται αυτό. Ένα σπερμοδιάγραμμα, επομένως, δεν φτάνει. Θα φτάνει μόνο εάν είναι φυσιολογικό. Επομένως, εάν έχουμε ένα φυσιολογικό σπερμοδιάγραμμα σε ένα ζευγάρι το οποίο μας έρχεται με αιτιόμενο πρόβλημα υπογονιμότητας, θα πούμε δεν χρειάζεται να κάνεις άλλο σπερμοδιάγραμμα ο άντρας. Αφού είναι φυσιολογικό σημαίνει ότι... Ένα ερωτηματικό. Δεν καλύφθηκα από την απάντηση. Θέλω έτσι πιο εκβαθέω να τη δούμε, γιατί είναι πολύ σημαντική η διάγνωση. Ίσως το πιο σημαντικό κομμάτι. Τη θεραπεία ακόμα, είπαμε, το προλαμβάνει, καλύτερο του θεραπεύει. Πάμε όμως στην τηλεφωνική μας γραμμή, παρακαλώ. Ναι, μπορώ να ρωτήσω? Βεβαίως, κυρία. Ναι, ευχαριστώ. Δεν ξέρω ακριβώς τι πρόβλημα έχει ο γιος μου. Πρέπει να κάνουμε εξετάσεις. Γιατρεύεται στο και με εγχείρηση? Γιατρεύονται αυτά τα προβλήματα? Στο 60% των περιπτώσεων όπου μπορεί να οφείλονται σε κυρσοκύλι, για παράδειγμα, θεραπεύονται. Σε άλλες περιπτώσεις μπορεί και να μην θεραπεύονται ακόμα, όπως είναι βαριές χρωμοσωμικές ανομαλίες, είτε μεγάλες ή καταστροφή μεγάλη των όρχεων από άλλες καταστάσεις, όπως για παράδειγμα μία κρυψορχία την οποία την είχε ο νεαρός μέχρι την παιδική του ηλικία, μέχρι να το καταλάβει κάποιος παιδίατρος και να του συστήσει να κάνει χειρουργείο. Επομένως, μπορούμε να πούμε ότι στις περισσότερες των περιπτώσεων μπορούμε να βρούμε θεραπεία στην ανδρική υπογονιμότητα. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις οι οποίες είναι ανίατες. Στη δική σας την περίπτωση υπάρχει διαγνωσμένη υπογονιμότητα? Ορίστε. Στην περίπτωση του γιού σας υπάρχει διαγνωσμένη, δηλαδή... Όχι, δεν ξέρω. Υποθετικά. Πρέπει να κάνουμε αυτές τις εξετάσεις και... εντάξει. Τέλος πάντων, ευχαριστώ να είσαστε πολύ. καλά, να είσαστε καλά. Καλή συνέχεια, να έχετε καλά αποτελέσματα. Γιατρέ, είμαστε στο σπερμοδιάγραμμα και κατά πόσο η εκτίμηση αυτή είναι αξιόπιστη ή όχι. Είπατε ότι πηγαίνουμε σε περαιτέρω επαναληπτικά μόνο εάν δεν είναι φυσιολογικό. Ακριβώς. Όμως το φυσιολογικό είναι σίγουρα αξιόπιστο? Το φυσιολογικό είναι σίγουρα αξιόπιστο. Δηλαδή το φυσιολογικό σπερμοδιάγραμμα σε εκείνη τη συγκεκριμένη περίπτωση το θεωρούμε ότι είναι ένα αξιόπιστο αποτέλεσμα. Το οποίο γίνεται ως εξής. Πώς γίνεται το σπερμοδιάγραμμα? Για να γίνει σωστά ένα σπερμοδιάγραμμα θα πρέπει να έχει ο άνδρας μία αποχή η οποία να κυμαίνεται από 2, 3, το πολύ 4 ημέρες. Αποχή από σεξουαλική επαφή. Αποχή από εξπερμάτιση. Οποιαδήποτε μορφή είναι αυτή. Θα έλεγα ότι αντίθετα μία συχνή σεξουαλική, μία συχνή εξπερμάτιση εξασθενεί το σπέρμα του άνδρα, αλλά αυτό όταν μιλάμε για καθημερινές είτε και περισσότερες φορές από μία την ημέρα. Που γίνεται σε νεαρές ηλικίες. Έτσι, ένα ενδεικτικό, γιατί είπαμε αυτό είναι πολύ υποκειμονικό και έγκυται του καθενός στην σεξουαλική οικογενειακή ζωή και προγραμματισμό. Υπάρχουν όμως, εσείς σαν γιατρός, μπορείτε να θέσετε χρόνους. Ακριβώς. Ο όρχης, όπως και κάθε όργανο στον άνδρα, είναι εξατομικευμένο, δουλεύει με το δικό του ρυθμό σε κάθε άνδρα ξεχωριστά. Επομένως, μπορούμε να πούμε ότι σε αδρά πλαίσια, ένας όρχης ο οποίος εξπερματώνει 1 ή 2 φορές την ημέρα, σίγουρα θα αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα εξασθενημένου σπέρματος στην συνέχεια, στην πορεία. Όμως, όταν κάνει μία εξπερμάτιση, για παράδειγμα, 1 φορά κάθε 2 ημέρες, δηλαδή μέρα παραμέρα, αυτό όχι μόνο δεν εξασθενεί το σπέρμα, αλλά κρατάει και σε καλή λειτουργία όχι μόνο τον όρχη, αλλά και τους γενετικούς επικουρικούς αδένες, που είναι η επιδιδυμίδα, οι σπερματοδόχες κίστης, ο προστάτης, να μην σας κουράζω, διάφορα όργανα τα οποία όσο περισσότερο δουλεύουν, τόσο καλύτερο υλικό
υλικό βγάζουν. Η συχνότητα η οποία λέτε τώρα ισχύει μόνο όταν υπάρχει πρόβλημα υπογονιμότητας ή γενικά? Γενικότερα, ένας φυσιολογικός άνδρας, όταν έχει υπερβολικά μεγάλη συχνότητα, κυρίως στη νεαρή του ηλικία, τότε έχει και μπορεί να παρουσιαστεί και με αδύναμο σπέρμα, ενώ δεν έχει κανένα πρόβλημα. Εάν το αφήσει δηλαδή μία μέρα και δεν έχει σπερματώσει ή μία μισή, μετά θα κάνει ένα απόλυτα φυσιολογικό σπερμοδιάγραμμα. Δεν θα πρέπει να ανησυχήσει. Μάλιστα. Γιατί μέχρι τώρα ξέρετε ότι η άποψη η οποία επικρατεί είναι ότι όσο περισσότερο έχεις καλύτερη και συχνότερη σεξουαλική ζωή, το σπέρμα είναι δυνατό, όχι αδύναμο. Ακριβώς. Τώρα μας λέτε ακριβώς το αντίθετο. Όχι. Ακριβώς αυτό το νόημα. Αυτό ακριβώς θέλω να περάσω κι εγώ. Ακριβώς αυτό. Δηλαδή, η τακτική συχνή επαφή είναι καλή για την λειτουργία των όρχεων. Μάλιστα. Η υπερβολικά συχνή μπορεί να εξπερματώσει. Για παράδειγμα, εάν το δούμε και στο ζωικό βασίλειο, ένα λιοντάρι το οποίο έχει την δυνατότητα να τεκνοποιήσει με ολόκληρη την αγέλη, καταφέρει να τεκνοποιήσει με την πρώτη και με τη δεύτερη συνήθως λένα, όχι με τις υπόλοιπες, διότι το σπέρμα του κατά τη διάρκεια της ημέρας έχει εξασθενήσει. Ακριβώς το ίδιο πράγμα γίνεται. Φτάνει δηλαδή το βράδυ και είναι πλήρως αζωοσπερμικό. Δεν μπορεί να κάνει καθόλου σπέρμα. Την επόμενη βέβαια μέρα καταφέρνει και τεκνοποιεί και γονιμοποιεί και τις επόμενες λένες. Ακριβώς το ίδιο ισχύει και με τον άνδρα. Επομένως, η υπερβολικά συχνή επαφή είναι αυτή που θα εξασθενήσει το σπέρμα, αλλά η επαφή της χονδρικά μέρα παραμέρα είναι μια επαφή η οποία διατηρεί σε μια πολύ καλή λειτουργία τους αδένες οι οποίοι επικουρούν του σπέρματος και τη λειτουργία του όρχεως, η οποία παράγει ένα συγκεκριμένο αριθμό σπερματοζωαρίων σε ένα συγκεκριμένο άνδρα. Ναι, υποθέτω λοιπόν ότι το ζευγάρι το οποίο φτάνει στο ιατρείο σας παίρνει κάποιο τύπου ημερολόγιο. Ο γενικότερος κανόνας είναι ο μέρα παραμέρα. Ναι. Μέρα παραμέρα εξπερμάτιση για τον άνδρα θα είναι αυτή η οποία θα του δώσει ένα εξαιρετικό σπέρμα, εφόσον είναι γόνιμος, θα του δώσει ένα εξαιρετικό σπέρμα που θα μπορέσει να γονιμοποιήσει, θα μπορέσει να έχει επιτυχή αποτέλεσμα στην συνέβρεσή του με τη σύζυγό του σε κάθε περίπτωση, όποτε και να έρθει ο κύκλος της. Πολύ ωραία, γιατρέ. Θα μπορούσαμε λοιπόν να πούμε ότι το σπερμοδιάγραμμα θέλει οπωσδήποτε, αν βρεθεί κάτι, θέλει και τις εργαστηριακές εξετάσεις, θέλει και επαναλήψεις για να μπορέσουμε να έχουμε ένα πιο αξιόπιστο αποτέλεσμα. Ακριβώς. Μια πιο αξιόπιστη εικόνα μάλλον. Με ένα ανώμαλο σπερμοδιάγραμμα, με ένα μη φυσιολογικό σπερμοδιάγραμμα, κρατάμε στην αρχή την ψυχραιμία μας. Λέμε στον άνδρα, επανέλαβε το αυτό σε παρακαλώ σε 20 μέρες για να το ξαναδούμε, και εφόσον επιμένει, τότε ναι, θα προχωρήσουμε στον παραπάνω έλεγχο. Και ο ψυχολογικός παράγων στην κατάσταση αυτή παίζει ίσως έναν από τους πρώτους τους λόγους, γιατρέ. Οπότε δεν θέλει πανικό, θέλει ψυχραιμία και πολύ αξιόπιστα αποτελέσματα. Και καλή κλινική εξέταση. Να δούμε τους όρχες, να τους ψηλαφίσουμε, να δούμε το μέγεθός τους, την υφή τους, τον υπέρηχο. Ωραία. Ήδη εστιάσαμε για στους παράγοντες εκείνους προκειμένου να έχουμε μια σωστή εξέταση στο σπερμοδιάγραμμα, τις επαφές. Είπατε αποχή 2-3 μέρες πριν την εξέταση. Υπάρχουν όμως, γιατρέ, και κάποιοι παράγοντες που μπορούν να επηρεάσουν αρνητικά το σπερμοδιάγραμμα. Ποιοι θα μπορούσαν να πούμε ότι είναι αυτοί? Κυριότεροι παράγοντες που επιβαρύνουν χρόνια το σπέρμα είναι ο τρόπος ζωής μας. Το κάπνισμα το κυριότερο, διάφορες άλλες τοξικές ουσίες οι οποίες μπορούν να επιβαρύνουν τη λειτουργία των όρχεων. Το κάπνισμα δεν καταστρέφει μόνο τον αριθμό των σπερματοζωαρίων. Το κάπνισμα κάνει μια βαθύτερη καταστροφή, μια αόρατη καταστροφή. Πάει και πειράζει το DNA των σπερματοζωαρίων. Ένα απόλυτα φυσιολογικό σπερματοζωάριο, το οποίο όμως έχει χαμηλή δυνατότητα στο να μπορέσει να γονιμοποιήσει το οάριο. Άλλοι παράγοντες οι οποίοι βλάπτουν άμεσα το σπέρμα είναι τα φάρμακα. Πολλά φάρμακα βλάπτουν το σπέρμα, πολλά αντιβιωτικά, μη σας κουράζουν, πολλές οι χημικές ουσίες οι οποίες χρησιμοποιούν στην φαρμακοβιομηχανία. Γιατί κάποια από αυτά που εσείς λέτε μπορεί να αφορούν κάποιους από τους τηλεθεατές μας. Ακριβώς. Η κυκλοσπορίνη, για παράδειγμα, χημειοθεραπευτικά που τα κάνει κάποιος για άλλους λόγους. Δηλαδή χημειοθεραπείες που κάνουν για άλλους λόγους. Μπορεί κάποιος από τους τηλεθεατές μας ήδη να παίρνει αυτά τα σκευάσματα τα φαρμακευτικά. Ακριβώς, και να μην γνωρίζει ότι μία από τις παρενέργειες είναι η υπογονιμότητα. Ακριβώς. Σε αυτές τις περιπτώσεις όπου ο άνδρας παίρνει κάποια φαρμακευτικά σκευάσματα, οφείλει να διαβάσει
το χαρδάκι το οποίο εμπεριέχεται μέσα στο σκεύασμα, θα το λέει το σκεύασμα, και σε αυτή την περίπτωση, εάν το εντοπίσει ότι προκαλεί υπογονιμότητα, θα πρέπει να ρωτήσει το θεράποντα γιατρό του: είναι αναστρέψιμη αυτή η κατάσταση, γιατρέ μου, ή όχι. Εάν δεν είναι αναστρέψιμη ή κινδυνεύει να μην είναι αναστρέψιμη, όπως είναι με την χημειοθεραπεία, όπου και ένα μεγάλο ποσοστό των ανδρών δεν επανέρχεται στη λειτουργία, οφείλει ο γιατρός να το συμβουλέψει πριν ξεκινήσει την θεραπευτική του αγωγή να καταψύξει λίγο σπέρμα, έτσι ώστε να μπορέσει αργότερα να προβεί σε άλλες μεθόδους τεκνοποίησης, όπως είναι η εξωσωματική. Πολύ συζήτηση καταλαβαίνω εγώ ότι θέλει και πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στον θεράποντα ιατρό του καθενός. Πάμε λοιπόν στην επόμενη γραμμή μας, παρακαλώ. Ευχαριστώ. Γεια σας. Μια ερώτηση. Βεβαίως, Αν κύριε. πειράζουν τα φάρμακα, δηλαδή συγκεκριμένα ο γιος μου παίρνει υπνοτικά, δεν έχει καλό ύπνο, και κάποια ηρεμιστικά, δεν ξέρω, τώρα έχει... Αντικαταθλιπτικά παίρνει. Ναι, ναι. Μάλιστα, κύριε. Αυτά πειράζονται, αυτό το πρόβλημα έρχεται μετά. Άμεσα την υπογονιμότητα δεν θα την πειράξουν αυτά τα φάρμακα που μου αναφέρατε, θα του πειράξουν όμως την αισθητική του λειτουργία, θα του πειράξουν τη στήση του και την δυνατότητά του να εξπερματίσει. Επομένως μπορεί να έχει πρόβλημα υπογονιμότητας έμεσο, δηλαδή αυτό που είχα πει προηγουμένως, ότι είναι μετά τη λειτουργία των όρχεων, να μην μπορεί να έχει καλή στήση έτσι ώστε να μπορέσει να πετύχει. Λύνεται όμως αυτό το πρόβλημα, είναι πολύ απλό στη λύση του. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Το είχαμε αναφέρει, αν θυμάμαι καλά, στους παράγοντες, στους αρνητικούς στην αισθητική της λειτουργία, Βεβαίως. τα αντικαταθλιπτικά και τα ηρεμιστικά. Έτσι είναι, γιατρέ? Βεβαίως. Λοιπόν, είπαμε μέχρι τώρα τους παράγοντες εκείνους που αδυνατίζουν την ικανότητα του σπέρματος. Υπάρχουν παράγοντες που μπορούμε να το δυναμώσουμε, γιατρέ? Ας πούμε, υπάρχουν διατροφικά συμπληρώματα και μπορεί να σας φανεί αστείο, όμως ακούγεται πολύ έντονα. Υπάρχουν διατροφικά συμπληρώματα τα οποία βοηθούν στην ενδυνάμωση του σπέρματος? Η αλήθεια είναι κάπου εκεί ανάμεσα. Δηλαδή, ναι, υπάρχουν διατροφικά συμπληρώματα. Ναι, υπάρχουν ουσίες που θα ωφελήσουν χαμογελάω, γιατί το σπέρμα. πολλά θέματα στην ιατρική έχουν δύο απαντήσεις. Ακριβώς. Ναι, μεν, αλλά. Έτσι. Το σύγχρονο μάρκετινγκ όμως αυτούς τους παράγοντες τους ανάγει σε επίπεδα σχεδόν θεραπευτικά. Όχι, εκεί είναι λάθος. Δηλαδή, ναι, μεν βοηθάει την ενδυνάμωση του σπέρματος, το σελήνιο, ψευδάργυρος, αντιοξυδοτικές ουσίες όπως είναι το συνένζυμο Βέβαια, τα αντιοξυδοτικά 12, είναι ακριβώς. πολύ θετικά για την Όπως είπα προηγουμένως, για παράδειγμα, μια έντονη παρουσία λευκών στο σπέρμα θα παράγουν πολλές ελεύθερες ρίζες. Εάν δώσουμε κάποια ουσία η οποία να εξουδετερώνει αυτές τις ελεύθερες ρίζες, ίσως να έχουμε καλύτερη κινητικότητα στο σπέρμα. Ίσως να πετύχουμε καλύτερη κινητικότητα. Ο ψευδάργυρος θα τονώσει λίγο με την παρουσία του την λειτουργία του προστάτη. Βεβαίως, εδώ να πούμε ότι όσο ψευδάργυρο και αν παίρνουμε από το στόμα, δεν αυξάνει το επίπεδο του μέσα στο σπέρμα μας, αλλά πιστεύουμε ότι να δημιουργεί καλύτερο περιβάλλον λειτουργίας στον ίδιο τον προστάτη. Επομένως, υπάρχουν δυναμωτικά. Μόνο καλό κάνει. Μόνο καλό κάνει, αλλά δεν θα θεραπεύσει. Μην περιμένει κάποιος άνδρας ο οποίος έχει 4 ή 5 εκατομμύρια σπερματοζωάρια και δεν μπορεί να κάνει παιδί, ότι παίρνοντας αυτές τις ουσίες θα φτάσει σε ένα φυσιολογικό σπερμοδιάγραμμα. Θα είναι απλά τυχαίο. Ωραία. Πάμε στην επόμενη γραμμή και μετά έχω άλλη μια ερώτηση για να κλείσουμε το θέμα με την δύναμη ή την αδυναμία του σπέρματος, για να περάσουμε στο πολύ σοβαρό μας κομμάτι που είναι η κυρσοκύλη. Πάμε όμως στη γραμμή μας, παρακαλώ. Καλησπέρα. Γεια σας, καλησπέρα. Ήθελα να ρωτήσω ξανά αυτό που συζητάει τώρα εκεί πέρα. Ανδρολογικό δηλαδή, σπερμάτιση γρήγορη, αυτό θέλω να μάθω περισσότερο. Γιατί είμαι τόσο ζωντανός άνθρωπος, που έχω μια ηλικία γύρω στα 55 χρονών, τουλάχιστον 3-4 ώρες την εβδομάδα. Εσείς είστε 55 ετών? 55. Πολύ ωραία, νεότατος είστε. Αλλά με εμποδίζει αυτό το πράγμα, δηλαδή με τρομάζει, με δυσκολεύει, δηλαδή και τρομάζω αυτό το πράγμα και δεν μπορώ να πάω. Δηλαδή τι γίνεται με αυτήν την περίπτωση? Για να καταλάβουμε, έχετε γρήγορη εσπερμάτιση? Ναι. Ωραία. Και αυτό σας δημιουργεί μια αρνητικότητα και δεν θέλετε ούτε καν να συμμετέχετε? Αυτό να συμμετάσχω, δηλαδή να πάω με γυναίκα. Είναι αρνητικός παράγοντας, λοιπόν. Πολύ ωραία. Βεβαίως, η πρόωρη εξπερμάτιση είναι ένα θέμα το οποίο είναι πάρα πολύ συχνό. 20% των ανδρών το αντιμετωπίζει αυτό το πρόβλημα. Μην ανησυχείτε λοιπόν, δεν είσαστε μόνος σας και αντιμετωπίζετε και εύκολα. Το μόνο πράγμα που έχετε να κάνετε είναι να ελέγξετε λίγο το θυροειδή σας
και την λειτουργία του προστάτη. Μήπως έχουμε κάποια προστατήτιδα? Όχι, όχι. Και από εκεί και ύστερα θα υπάρχει με τη συμβολή του ουρολόγου σας και με τα φάρμακα που θα σας δώσει, μπορεί να σας δώσει και από το στόμα φάρμακα και τοπική χρήση φάρμακα, τα οποία να παρατείνουν το χρόνο και να το φτάσουν και πέραν των 10 λεπτών. Επομένως, είναι κάτι το οποίο λύνεται αρκετά εύκολα και επίσης θα μπορέσετε να βρείτε βοήθεια και σε άτομα τα οποία ασχολούνται με μη φαρμακευτικά με την γρήγορη εξπερμάτιση, όπως είναι συνάδελφοι ψυχίατροι, είτε ψυχολόγοι, σεξολόγοι, οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι σε αυτό το θέμα. Προσέξτε, να είναι εξειδικευμένος σεξολόγος, έτσι ώστε να σας δώσει ορισμένα ψυχολογικά τριξ και κινήσεις οι οποίες να παρατείνεται ακόμα πιο πολύ το χρονικό αυτό. Σε περίπτωση βέβαια που δεν θέλει ο κύριος να πάρει τα φάρμακα, έτσι, γιατί από ό,τι καταλαβαίνω είναι πολύ εύκολα αντιμετωπίσιμο με μια φαρμακευτική αγωγή. Αν δεν υπάρχει οργανικό υπόβαθρο, βεβαίως. Όχι, δεν έχω, δόξα τω Θεώ. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Η επιλογή δική σας. Λοιπόν, μία τελευταία ερώτηση έχω, δεν θα προλάβω να σας την κάνω όμως τώρα. Πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επαναρχόμαστε πολύ πολύ γρήγορα. Τώρα η κάρτα στήριξης Υγείας Plus σας προσφέρει δωρεάν παροχές υγείας αξίας άνω των 1.200 ευρώ στα καλύτερα ιδιωτικά διαγνωστικά κέντρα και κορυφαίους γιατρούς στη Θεσσαλονίκη. Αποκτήστε την στην προνομιακή τιμή από 300 ευρώ μόνο 138 ευρώ το χρόνο. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 268 300 για να την αποκτήσετε. Δείτε μερικές από τις δωρεάν παροχές της κάρτας στήριξης Υγείας Plus. Δωρεάν απεριόριστες επισκέψεις στα εξωτερικά ιατρεία των κλινικών της Θεσσαλονίκης για παθολόγο, καρδιολόγο, χειρουργό. Δωρεάν μεταφορά με ασθενοφόρο σε περίπτωση νοσηλείας. Δωρεάν 24ωρη γραμμή τηλεφωνικής υποστήριξης. Δωρεάν αιματολογικό check-up. Δωρεάν ακτινογραφία. Δωρεάν ψηφιακή μαστογραφία. Δωρεάν PSA και πλήρης ουρολογικός έλεγχος. Δωρεάν γυναικολογική εξέταση από γυναικολόγο συμπεριλαμβανομένου και του τεστ PAP. Δωρεάν αιμοληψία κατοίκων. Δωρεάν εκτίμηση νοσηλείας κατοίκων. Δωρεάν εξέταση και μέτρηση σπονδυλικής στήλης. Δωρεάν δερματοσκοπικός έλεγχος. Δωρεάν εκτίμηση φυσικοθεραπείας. Δωρεάν οδοντιατρικός καθαρισμός και φθορίωση. Δωρεάν επίσκεψη σε καρδιοχειρούργο. Δωρεάν επίσκεψη σε θωρακοχειρούργο. Δωρεάν επίσκεψη σε παιδοχειρούργο. Δωρεάν επίσκεψη σε μαστολόγο. Δωρεάν επίσκεψη σε παιδίατρο. Δωρεάν η διεκπεραίωση των συνταγών. Δωρεάν υπέρηχος γεννητικών οργάνων. Δωρεάν έλεγχος για αυγενικό σύνδρομο. Δωρεάν οφθαλμολογικό check-up. Δωρεάν φυσικά τα έξοδα αποστολής. Και άλλες δωρεάν παροχές, όλες στη μοναδική κάρτα στήριξης Υγείας Plus. Αποκτήστε την τώρα στη προνομιακή τιμή από 300 μόνο 138 ευρώ. Κάντε χρήση ποιοτικών παροχών υγείας άνω των 1.200 ευρώ στις καλύτερες κλινικές και κορυφαίους γιατρούς της Θεσσαλονίκης. Για υγεία με οικονομία και χωρίς ταλαιπωρία, τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 268 300 για να την αποκτήσετε. Αποκτήστε την τώρα στην προνομιακή τιμή από 300 ευρώ μόνο 138 ευρώ. Επιστρέψαμε και πάλι κοντά σας. Στο στούντιο φιλοξενούμε σήμερα τον ουρολόγο-ανδρολόγο Φώτη Δημητριάδη. Να τα πούμε όλα πάλι, γιατρέ. Τέος λέκτορα του Πανεπιστημίου Τωτόρη Ιαπωνίας, διδάκτορ του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων και επιστημονικό συνεργάτη Β' Ουρολογικής Κλινικής Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Συζητάμε μαζί του σήμερα και μαζί σας για ανδρική υπογονιμότητα. Καθ' όλη λοιπόν τη διάρκεια της εκπομπής και μέχρι το τέλος μπορείτε κι εσείς να καλείτε ζωντανά, ανώνυμα, να ρωτάτε τον γιατρό μας οτιδήποτε θέλετε. Μία τελευταία ερώτηση, γιατρέ, που δεν είναι δική μου, είναι τελεθεατού, που πήρε κατά τη διάρκεια του διαλύματος. Αν τα κινητά τηλέφωνα μπορούν να βλάψουν. Τα κινητά τηλέφωνα εκπέμπουν μία ακτινοβολία η οποία είναι υπό συζήτηση σήμερα, στις ημέρες μας, για το εάν θα μπορέσουν να βλάψουν τόσο και όσο κατά την επαφή σε ευαίσθητα όργανα όπως είναι ο εγκέφαλος την ώρα που μιλάμε
η καρδιά, αν το έχουμε στην τσέπη σε άτομα με βηματοδότη, ή οι όρχες που έχουν λεπτή λειτουργία και οι οθήκες της γυναίκας. Έχουν γίνει πολλές μελέτες, έχουν βγει κάποια στοιχεία, δεν έχουν βγει τελικά αποτελέσματα, δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε την χρήση των κινητών τηλεφωνών, της κινητής τηλεφωνίας για θέματα υπογονιμότητας ακόμα. Πολλά ακούγονται, γιατρέ. Ακούγονται πολλά όμως. Οφείλουμε να απαντάμε σε όλες τις ερωτήσεις και τις απορίες των τηλεθεατών μας. Να περάσουμε λοιπόν στο μεγάλο κομμάτι και το βασικότερο βέβαια και του θέματος το οποίο συζητάμε, που είναι η κυρσοκύλη, γιατρέ. Πάρα πολλοί άνδρες πάσχουν σήμερα από κυρσοκύλη. Τι ακριβώς είναι? Ναι, πάμε στην τηλεφωνική μας γραμμή και αμέσως μετά την απάντηση. Παρακαλώ. Ναι. Γεια σας. Ναι. Σας ακούμε, είστε στον αέρα. Ναι. Μια ερώτηση να κάνω για την ανδρική υπογονιμότητα, μπορώ? Βεβαίως, βεβαίως. Ναι, και πες στον γιατρό για την καλή στήση. Εσάς σας ακούει ο γιατρός τώρα, οπότε μπορείτε και εσείς. Ναι, για την καλή στήση από αυτά τα φάρμακα που πουλάνε στα φαρμακεία. Μπορούμε να πάρουμε ή όχι, και ποιο είναι το καλό ή το κακό? Τύπου Viagra και τα λοιπά, μάλλον. Ναι, ναι, αυτά. Ωραία. Σήμερα στην ελληνική αγορά κυκλοφορούν αρκετά από αυτά τα φάρμακα. Είναι όλα εξίσου καλά. Ένας άνδρας, ανάλογα με το πρόβλημα που έχει, οφείλει να δοκιμάσει και τα τρία και να αποφασίσει και λίγο από μόνος του για το ποιο είναι το ισχυρότερο για τη δική του την περίπτωση. Και τα τρία τι εννοείται, γιατρέ? Τρία φάρμακα, τρία σκευάσματα κυκλοφορούν? Είναι τρία σκευάσματα στην αγορά. Τρεις φαρμακευτικές ουσίες, δραστικές ουσίες, για να το πω καλύτερα. Τρεις δραστικές ουσίες είναι. Η σιλδεναφίλη, η τεδαλαφίλη και η βαρδεναφίλη. Αυτές οι τρεις ουσίες κυκλοφορούν σε διάφορων ειδών σκευάσματα, τόσο ως προς την μορφή, ως και ως προς στα milligrams που έχει, την ποσότητα μέσα δηλαδή. Και κάθε άνδρας μαζί με τη βοήθεια του ουρολόγου του δοκιμάζει κάποιο από αυτά και εφόσον του κάνει, κάποια δρούνε πιο γρήγορα, κάποια έχουν συντομότερη δράση, θέλω να πω. Κάποια δρούνε πιο γρήγορα, επειδή είναι η μορφή τους τέτοια. Λέτε δηλαδή, γιατρέ, η απάντησή σας ότι είναι ασφαλή? Είναι ασφαλή φάρμακα, ναι. Είναι απόλυτα ασφαλή φάρμακα. Έχουν ενοχοποιηθεί για πολλά όμως. Μεγάλο κομμάτι και αυτό. Ναι. Υπήρξε μια μεγάλη ένας μεγάλος θόρυβος υπήρξε στην αρχή, όταν είχαν παρουσιαστεί τα πρώτα κρούσματα, και αυτό έγινε απλώς επειδή τα πήραν άτομα τα οποία δεν έπρεπε να τα έχουν πάρει. Άρα πάλι δεν πάει να πει ότι είναι ασφαλή. Θα πρέπει να πάτε στο φαρμακείο να τα πάρετε χωρίς συνταγή γιατρού. Όχι, βέβαια. Οπωσδήποτε πρέπει να περάσουμε αυτό το μήνυμα, ότι κατόπιν συνταγής και εξέτασης ανδρολόγου ή ουρολόγου. Το κυριότερο απ' όλα είναι ότι μία επίσκεψη στο γιατρό θα μπορέσει ίσως να δώσει λύση στο κυρίως πρόβλημα. Γιατί μην ξεχνάτε ότι αυτά τα χάπια δεν θεραπεύουν το αίτιο της αισθητικής δυσλειτουργίας, παρά θεραπεύουν το σύμπτωμα, που είναι η αισθητική δυσλειτουργία. Ίσως ο γιατρός μπορεί να θεραπεύσει το αίτιο. Και το δεύτερο θα είναι ότι ίσως ο γιατρός μπορέσει να προβλέψει κάποιες καταστάσεις οι οποίες είναι πολύ δυσάρεστες, όπως για παράδειγμα κάποιο έμφραγμα αργότερα ή κάποιο πρόβλημα με τα αγκία του γιατρού ή του ασθενή ή κάποιο πρόβλημα με τον ζαχαρό. Ο γιατρός οφείλει να τον ενημερώσει και από εκεί και πέρα θα επιλέξει ο ίδιος τι θα κάνει. Πάμε στην επόμενη γραμμή, παρακαλώ. Ήθελα να ρωτήσω για την κιστεοσκόπηση, σε τι εξετάζεται με την κιστεοσκόπηση ακριβώς, σε τι εξυπηρετεί και αν είναι δύσκολη και τα λοιπά, γιατί έχω διάφορες απόψεις έχω ακούσει. Η κιστεοσκόπηση είναι μια εξέταση ρουτίνας για τον ουρολόγο. Μπορεί να γίνει τόσο στο ιατρείο του όσο και στην κλινική, ανάλογα με τον εξοπλισμό. Εξετάζουμε την κίστη, αυτό το λέει και η λέξη. Ναι. Δηλαδή, βλέπουμε την κίστη, ενώ με την ουρηθροκίστεοσκόπηση, στον άνδρα κυρίως, βλέπουμε και την ουρήθρα, δηλαδή τον προστάτη, προβλήματα της ουρήθρας. Προσπαθούμε να βάλουμε διάγνωση για προβλήματα που άπτονται του προστάτη στον άνδρα, του τριγώνου της κίστης και της κίστης στη γυναίκα και στον άνδρα, να δούμε αν υπάρχουν θυλώματα, δηλαδή κάποιες εξεργασίες μέσα στην κίστη που ενδεχομένως μπορεί να ματώνουν, να ελέγξουμε κάποιο λίθο μέσα στην κίστη έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε αν μπορούμε να τον σπάσουμε αργότερα ή όχι. Γενικότερα τέτοια προβλήματα, τα οποία στενώματα της ουρήθρας, είναι μια εξέταση πάρα πολύ απλή για τη γυναίκα. Για τον άνδρα? Για τον άνδρα είναι λίγο ενοχλητική, αλλά όχι επώδυνη, ενοχλητική θα έλεγα. Δηλαδή αυτή γίνεται και με ξυλοκαΐνη? Γίνεται συνήθως με ξυλοκαΐνη, ναι. Με γενική νάρκωση δεν κάνουμε. Ιδιαίτερα αν το κιστεοσκόπιο είναι εύκαμπτο, όπως είναι στην εποχή μας τώρα, είναι πάρα πολύ λίγο ενοχλητική. Δεν το συζητάμε καν συνήθως εμείς οι ουρολόγοι να δώσουμε νάρκωση για μια τέτοια εξέταση. Επειδή έχω ακούσει ότι εύκαμπτο
εύκαμπτο και ιστεοσκόπιο δεν έχουν στα ιδιωτικά ιατρεία, έχουν στις κλινικές κυρίως. Οι περισσότεροι έχουν στις κλινικές και κάνουν εκεί την εξέταση, ναι. Υπάρχουν όμως και στα ιδιωτικά. Υπάρχουν και στα ιδιωτικά, κάποιοι συνάδελφοι έχουν, ναι. Έχουν μαλακό τέτοιο που λέει, έχουν μαλακό. Μάλιστα. Τώρα όμως εγώ πρέπει να βρω, πού να βρω σε ιδιωτικό ιατρείο μαλακό εύκαπτο, θα παίρνω κάθε ουρολόγο να το ρωτάω. Ρωτώντας, ναι. Αλλά και με το άκαμπτο δεν θα είχα κάποιο ενδιασμό στο να πάω έναν δικό μου άνθρωπο να το κάνω. Καθώς έχει και μεγαλύτερη οπτική γωνία. Βλέπει δηλαδή, έχει μεγαλύτερο παράθυρο. Το άκαμπτο από το άκαμπτο έχει μεγαλύτερο παράθυρο, ναι. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Μία ερώτηση πάλι από τηλεθεατή τηλεθεατή που δεν ήθελε να βγει στον αέρα. Βέβαια, καλό είναι να βγαίνετε για να υπάρχει και ο αντίλογος. Προφανώς βλέπει με τη σύζυγο μαζί την εκπομπή και ρωτάει, εάν καπνίζει 2 πακέτα την ημέρα, μπορεί να συλλάβει? Αυτά θα μας τα πει το σπερμοδιάγραμμά του. Σίγουρα τα 2 πακέτα την ημέρα, και αν το κάνει επί πολλά χρόνια, είναι ένας σημαντικός επιβαρυντικός παράγοντας, ο οποίος όμως θα μας δείξει το πόσο πολύ έβλεψε το σπέρμα του στο σπερμοδιάγραμμα. Δεν μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι αυτός ο άνθρωπος ή όσοι καπνίζουν 2 πακέτα τσιγάρα την ημέρα κάποια στιγμή θα γίνουν υπογόνιμοι. Αυτό δεν μπορούμε να το πούμε. Παρ' όλα αυτά το βάλαμε στους παράγοντες. Παρ' όλα αυτά βεβαίως. Εάν ένας άνδρας είναι υπογόνιμος και καπνίζει, σίγουρα το κάπνισμα τον έχει επιβαρύνει. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα ήθελα να ρωτήσω, εμένα ο σύζυγος έχει πρόβλημα με το σπέρμα του και έχει κάνει εγχείρηση κυρσοκύλη και δεξιά και αριστερά είχε. Και ενώ έχει ποσότητα, δεν έχει ποιότητα και μετά την κυρσοκύλη. Και μας είπανε κατευθείαν για εξωσωματική, ότι δεν υπάρχει λύση δηλαδή άλλη. Σε πολλές περιπτώσεις η κυρσοκύλη είναι ο σπουδαιότερος και πιο εμφανής παράγοντας για την υπογονιμότητα, δεν είναι όμως και μοναδικός. Μπορεί αυτό να ήταν και το πρόβλημα του συζύγου. Δηλαδή, η κυρσοκύλη είχε ρίξει και την ποιότητα και την ποσότητα του σπέρματος, αλλά κάτω από την κυρσοκύλη υπάρχει ίσως και κάτι ακόμα το οποίο έβλαπτε μαζί, επικουρικά. Ο χειρουργός αφαίρεσε, ο ουρολόγος συνάδελφος αφαίρεσε την κυρσοκύλη, πολύ καλά έκανε, ανέβηκε η ποσότητα του σπέρματος, δεν ανέβηκε όμως η κινητικότητά του. Και από την αρχή είχε ποσότητα. Από την αρχή είχε καλό αριθμό δηλαδή. Ναι. Επομένως, μπορούμε να πούμε ότι μήπως δεν έγινε η επέμβαση, μήπως δεν απέδωσε η επέμβαση, δηλαδή μήπως συνεχίζει να έχει κυρσοκύλη ο σύντροφος, ο σύζυγος. Οπότε πρέπει να πάμε να το ξανακοιτάξουμε. Επομένως, μπορείτε να το ξανακοιτάξετε. Υπάρχει ένα μικρό ποσοστό, εάν η εγχείρηση έγινε αρκετά ψηλά στην κοιλιά, δηλαδή με την παλιά τεχνική, έχουμε μέχρι και 15% ποσοστά υποτροπής ή παραμονή της κυρσοκύλης. Εάν έγινε με μικροσκόπιο, τότε αυτά τα ποσοστά είναι μόλις 1%. Επομένως, είναι σχεδόν απίθανο το να έχει η κυρσοκύλη αυτή τη στιγμή. Χρειάζεται στην αρχή, επομένως, να κάνετε μία επανεξέταση και εφόσον το επιτρέπει και η ηλικία της συζύγου, της συντρόφου, είναι δηλαδή σε μία ηλικία που μπορεί να περιμένει ακόμα, μπορούμε να δουλέψουμε ακόμα οι ανδρολόγοι με τον άνδρα, με το σπέρμα του άνδρα. Εφόσον η ηλικία είναι προχωρημένη ή συντρέχουν άλλοι λόγοι για τους οποίους θα πρέπει να προχωρήσετε σε εγκυμοσύνη σχετικά άμεσα μέσα στον χρόνο, για παράδειγμα, τότε καλά είναι να απευθυνθείτε σε κάποιο κέντρο εξωσωματικής. Μάλιστα. Εντάξει, γιατρέ, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Κυρσοκύλη, γιατρέ. Κυρσοκύλη, πολλοί άνδρες πάσχουν από αυτό. Να δούμε τι ακριβώς είναι. Η κυρσοκύλη, επομένως, είναι μια διάταση, όπως μπορούμε να δούμε και στην εικόνα, μια διάταση του φλεβικού δικτύου. Μας βοηθούσε, βέβαια. Είναι μια διάταση του φλεβικού δικτύου, κατά το οποίο το αίμα πηγαίνει καλά στον όρχη, φτάνει πολύ καλά στον όρχη, αλλά όπως βλέπουμε εδώ πέρα με μπλε, δεν μπορεί να φύγει καλά από τον όρχη. Και αυτό γίνεται γιατί λείπουν κάποιες βαλβίδες μέσα από αυτές τις φλέβες που βλέπουμε εδώ πέρα μέσα, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να σηκωθεί το αίμα από το επίπεδο του οσχαίου μέχρι το επίπεδο ψηλά πάνω της νεφρικής φλέβας. Σε αυτή την περίπτωση λιμνάζει το αίμα εκεί πέρα, με αποτέλεσμα να διατείνονται οι φλέβες, να φουσκώνουν οι φλέβες και να δημιουργούν αυτό ακριβώς το πράγμα, κυρσοκύλη. Αυξάνουν τη θερμοκρασία του όρχη, αυξάνουν τις ουσίες τη συγκέντρωση των ουσιών οι οποίες δεν απάγονται καλά από τον όρχη, δημιουργούν ελεύθερες ρίζες και η παρουσία της και μόνο δημιουργεί ελεύθερες ρίζες.
η ζέστη εμποδίζει κάποια ένζημα του όρχη να παράγουν τεστοστερόνη καλά, η οποία είναι πολύ χρήσιμη, και όλα αυτά μαζί έχουν σαν αποτέλεσμα να βλάπτεται η λειτουργία του όρχη. Αλλά θα μπορούσε πολύ καλά κάποιος που παρατηρούσε προσεκτικά αυτή τη συζήτηση να πει: μα καλά, γιατρέ μου, μα εμείς έχουμε δύο όρχες. Ο ένας είναι που έχει το πρόβλημα, ο άλλος. Σε αυτή την περίπτωση, για ανεξήγητο λόγο, ο άλλος όρχης σταματάει επίσης να δουλεύει σταδιακά. Χωρίς να έχει πρόβλημα. Σαν συγκοινωνούν τα δοχεία γίνεται. Ακριβώς. Και έτσι το πρόβλημα της κυρσοκύλης, ενώ είναι μονομερές με τον έναν όρχη, έχει αμφίπλευρα αποτελέσματα, κακά αποτελέσματα. Και όταν χειρουργήσουμε την κυρσοκύλη, βλέπουμε ότι αποκαθίσταται και η λειτουργία του άλλου του όρχη, που δεν το χειρουργήσαμε. Και όχι μόνο αυτό. Είναι τα μικρά θαύματα και μυστικά της ιατρικής, λοιπόν. Τα οποία έχουμε δει. Καταρχήν, το πρώτο μας ερώτημα ήταν: μα η κυρσοκύλη μπορεί να δημιουργεί υπογονιμότητα? Πήραμε ζώα, δημιουργήσαμε κυρσοκύλη, είδαμε ότι φτώχυνε το σπέρμα. Και είπαμε ύστερα: μα καλά, και αν πάρουμε δηλαδή την κυρσοκύλη, θα αρχίσει να δουλεύει ξανά ο όρχης? Πήραμε την κυρσοκύλη, τη θεραπεύσαμε, είδαμε ξανά άρχισε να δουλεύει ο όρχης. Αυτά τα πείραματα λοιπόν που μας πείσανε ότι η κυρσοκύλη είναι ένας ανεξάρτητος παράγοντας επικινδυνότητας για υπογονιμότητα. Επειδή όμως ο άνδρας δεν είναι πειραματόζωο, να δούμε λίγο τις επιπτώσεις που έχει στην υγεία του άνδρα, γιατρέ. Κατά τα άλλα, η κυρσοκύλη δεν βλάπτει πουθενά αλλού στον άνδρα. Σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να του δημιουργήσει έναν ελαφρύ πόνο, όχι τόσο πολύ σαν πόνο. Πολύ μου ακούγεται η κυρσοκύλη, διότι αντιλαμβάνομαι ότι δεν έχει συμπτώματα, δεν έχει πόνο, δεν έχει εμφανή συμπτώματα όπως η βιβονοκύλη, ας πούμε, που βλέπεις ένα εξόγκωμα και αναγκαστικά πρέπει να πας να το δεις, να δεις τι είναι και να προχωρήσεις. Η κυρσοκύλη στις περισσότερες περιπτώσεις ακριβώς δεν έχει τίποτα. Έχει μόνο σε κάποιες περιπτώσεις σε μια ελαφριά τάση, στην όρθια στάση ή μετά από τρέξιμο ή σωματική άσκηση, που οδηγεί τον νεαρό, συνήθως άντρα, στον γιατρό. Αν δεν υπάρχει αυτό το πράγμα, η κυρσοκύλη δεν δημιουργεί κάποιο άλλο σύμπτωμα, ούτε και δημιουργεί άλλο πρόβλημα υγείας στον άνδρα. Πλην σε κάποιες πάλι πολύ μικρά ποσοστά, περίπου στο 10%, μπορεί να οδηγήσει τον όρχη σε ατροφία, να τον συρρικνώσει, να μειωθεί πολύ ο όρχης. Χωρίς συμπτώματα, γιατρέ, διάγνωση πώς γίνεται? Με το σπερμοδιάγραμμα και πάλι, και αφού το σπερμοδιάγραμμα μας δείξει ανομαλίες, τότε προχωράμε σε μια εξειδικευμένη εξέταση. Πάμε να κάνουμε σπερμοδιάγραμμα τη στιγμή που αισθανόμαστε και φαινόμαστε και λειτουργούμε μια χαρά. Ακριβώς. Είναι το δόγμα της σύγχρονης ιατρικής. Προλαμβάνει, είναι καλύτερο του θεραπεύει. Όχι και τόσο πρόσφατο. Όχι τόσο πρόσφατο. Νομίζω ότι είναι η βάση της ιατρικής αυτό. Με το έγχρωμο υπέρηχο μπορούμε να διαγνώσουμε την κυρσοκύλη, με θερμογραφία μπορούμε να διαγνώσουμε την κυρσοκύλη και όταν είναι μεγάλη, μπορεί να είναι και ψηλαφιτή, την διαγνώσουμε σε όρθια στάση, σε ζεστό δωμάτιο, ψηλαφώντας πάνω από τον όρχη το φλεβικό πλέγμα. Ένας έμπειρος ουρολόγος μπορεί πολύ εύκολα να βάλει τη διάγνωση. Κύριε Δημητριάδη, από τη στιγμή λοιπόν που έχουμε τη διάγνωση στα χέρια μας, πρέπει να προβούμε στη θεραπεία. Τι όπλα διαθέτουμε για τη θεραπεία? Η θεραπεία της κυρσοκύλης είναι χειρουργική. Μόνο? Μόνο χειρουργική. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Δεν υπάρχουν άλλοι τρόποι αντιμετώπισης της κυρσοκύλης. Θα πρέπει να χειρουργήσουμε έναν άνδρα ένας άνδρας ο οποίος έχει κυρσοκύλη, πρέπει να χειρουργηθεί όταν το επιτρέπει. Πότε? Ακριβώς. Κοιτάξτε να δείτε, έχουμε δει ότι οι άνδρες οι οποίοι έχουν πολύ φτωχό σπέρμα. Μας ταλανίζει, γιατρέ. Οι άνδρες οι οποίοι έχουν πολύ φτωχό σπέρμα, κάτω από 5 εκατομμύρια, θα έχουν κακά αποτελέσματα. Οι άνδρες οι οποίοι σε δύο απτά υπερηχογραφικές εξετάσεις έχει βρεθεί σημαντική μείωση του όρχη και ο όρχης είναι πολύ μικρότερος από τον δεξιό όρχη. Σε αυτή την περίπτωση πάλι δεν θα έχουμε καλά αποτελέσματα. Σε άνδρες στους οποίους ο εγκέφαλος έχει αντιληφθεί τη ζημιά που γίνεται στον όρχη και έχει αυξήσει τις ορμόνες που λέγαμε προηγουμένως για να παραχθούν τα σπερματοζωάρια, πάλι δεν θα έχουμε καλά αποτελέσματα. Δηλαδή, σε όλες εκείνες τις περιπτώσεις όπου ο όρχης πλέον το πρόβλημα της κυρσοκύλης ή πιθανόν και κάποιο άλλο πρόβλημα το οποίο συνυπάρχει, του δημιούργησε μια τόσο σημαντική κατάσταση όπου και σταμάτησε πλέον να δουλεύει, τότε εκεί δεν θα έχουμε καλό αποτέλεσμα. Σε όλες τις άλλες περιπτώσεις, η κυρσοκύλη ενδείκνυται να χειρουργηθεί. Αυτό μπορεί να γίνει τόσο με σκληροθεραπεία, όπως κάνουν οι συνάδελφοι ακτινολόγοι, όσο και με χειρουργική αποκατάσταση. Η χειρουργική αποκατάσταση. Ποια θεωρείτε ότι είναι η καλύτερη μέθοδος, γιατρέ? Η καλύτερη μέθοδος είναι αυτή που ξέρει να κάνει καλύτερο ο γιατρός.
Έτσι απαντάμε εμείς. Ωραία απάντηση. Δηλαδή, αν εγώ κληθώ τώρα να κάνω μία σκληροθεραπεία που δεν έχω κάνει ποτέ, θα αποτύχω. Πώς θα ξέρουν όμως οι ασθενείς ότι ο γιατρός, ο οποίος έχουν επιλέξει, αυτό ξέρει να κάνει καλά? Στην Ελλάδα την αντιμετωπίζουμε την κυρσοκύλη παραδοσιακά εμείς οι ουρολόγοι. Και εμείς οι ουρολόγοι είμαστε χειρουργοί και χειρουργούμε ανοιχτά είτε λαπαροσκοπικά. Έχουμε δει ότι το λαπαροσκοπικό χειρουργείο στην κυρσοκύλη σταμάτησε πλέον να ενδείκνυται, γιατί δημιουργεί άλλες καταστάσεις πολύ πιο νοσηρές από την κυρσοκύλη. Και έτσι έχουμε καταφύγει πλέον μόνο στο ανοιχτό χειρουργείο και ακόμα καλύτερα στο ανοιχτό χειρουργείο με τη χρήση μικροσκοπίου. Επομένως, η μικροσκοπική πλέον αντιμετώπιση της κυρσοκύλης είναι η καλύτερη δυνατή αντιμετώπιση που μπορεί να έχει σήμερα ένας άνδρας, έτσι ώστε να αντιμετωπίσει αποτελεσματικότατα το πρόβλημά του. Να εξαλείψει. Όμως όλοι οι μέθοδοι, εγώ να δεχτώ την απάντηση που μου δώσατε ότι όποια ξέρει να κάνει καλύτερο ο γιατρός, ναι. Αλλά το αποτέλεσμα σε όλες τις μεθόδους είναι το ίδιο. Ακριβώς. Συγκρίνοντας λοιπόν όλες τις μεθόδους, είδαμε ότι αυτοί οι οποίοι κάνουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τη μικροχειρουργική επέμβαση έχουν και τα καλύτερα αποτελέσματα σχετικά με τους άλλους που κάνουν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο τις άλλες μεθόδους. Επομένως, τόσο το ποσοστό, όπως είπα προηγουμένως και στον κύριο, υποτροπής ή παραμονής της κυρσοκύλης, για να το πούμε καλύτερα, όσο και το ποσοστό σχηματισμού υδροκύλης ή και το ποσοστό της σωστής αντιμετώπισης, ας πούμε, της κυρσοκύλης, ας πούμε, την αποφυγή της σπερματικής αρτηρίας, να μην την κόψουμε, την αποφυγή των λεμφαγγείων που δεν πρέπει να κοπούν. Όλα αυτά γίνονται με τον καλύτερο τρόπο, γίνονται με το μικροσκόπιο και μόνο. Εκτός από την κυρσοκύλη, άλλος παράγοντος τον οποίο ενοχοποιήσαμε, στο λόγο σας βέβαια, ήταν η κρυψορχία. Έτσι το χαρακτηρίσατε, γιατρέ, έτσι είναι ο όρος. Τι προβλήματα, τι ακριβώς είναι βασικά, να μας πείτε, και πώς προκαλεί υπογονιμότητα η εμφάνιση αυτής της πάθησης? Η κρυψορχία είναι μια πάθηση η οποία του 1 με 4% των αγοριών που γεννιούνται αφορά... Εξού λοιπόν και η πρώτη εξέταση από το θα στο πάρουν το παιδί από το μευτήριο, από την αίθουσα μέχρι την παιδιατρική πτέρυγα κάθε κλινικής ή νοσοκομείου, είναι η πρώτη εξέταση που γίνεται στα αγοράκια. Ακριβώς. Θα πρέπει να το δούμε αυτό. Συνήθως λείπει μόνο ένας όρχης. Άλλες φορές, στις πιο σοβαρές καταστάσεις, και οι δύο όρχες δεν βρίσκονται μέσα στο όσιο. Συνήθως είναι στο βουβονικό κανάλι, ενώ σε εξαιρετικές περιπτώσεις, σε σπανιότερες περιπτώσεις, είναι μέσα στην κοιλιά. Υπάρχει θεραπεία, γιατρέ? Υπάρχει θεραπεία. Και σε ποια ηλικία? Η θεραπεία είναι άμεση. Θα πρέπει να δράσουμε άμεσα, στο βρέφος, άμεσα. Πρώτα θα περιμένουμε μερικούς μήνες, 2 ή 3 μήνες, θα περιμένουμε να κατέβουν οι όρχες. Γιατί συνήθως κατεβαίνουν. Είτε με είτε χωρίς φάρμακα. Τα φάρμακα δεν έχουν. Φάρμακα στο βρέφος. Δίνουν ορμόνες οι οποίες βοηθούν στο να κατέβει κάτω ο όρχης. Είναι η ίδια ορμόνη που παράγει ο εγκέφαλός του και φαίνεται για κάποιον άλλο λόγο δεν δούλεψε ή είναι στενό το κανάλι. Πού οφείλεται αυτό? Μπορεί να οφείλεται είτε σε πρόβλημα ενδοκρινικό του παιδιού, είτε της μητέρας. Έχουμε δώσει παράγοντες στη διάρκεια της εγκυμοσύνης, ακριβώς. Υπάρχουν παράγοντες οι οποίοι λέγονται ορμονικοί διαταρακτές, οι οποίοι βρίσκονται στα make-ups, στα πλαστικά ποτήρια που πίνουμε, στα βερνίκια, στις βαφές των μαλλιών. Υπάρχουν τέτοιοι παράγοντες τοξικοί, οι οποίοι δημιουργούν μία μειωμένη παραγωγή ορμονών από τη μεριά του εμβρίου, με αποτέλεσμα να γεννιέται είτε με κρυψορχία, είτε με υποσπαδία, είτε με άλλες γενετικές ανομαλίες. Δυστυχώς δεν μπορούμε να αποφύγουμε αυτές τις ουσίες. Έχουν μπει για τα καλά στη ζωή μας. Τις αναπνέουμε καθημερινά. Δεν γνωρίζουμε, γιατρέ, τι προκαλούν. Δυστυχώς δεν γνωρίζουμε. Δεν γνωρίζουμε. Είναι πολύ δύσκολο πλέον, είναι πολύ δύσκολο στον άνθρωπο να αποδείξουμε ότι μια συγκεκριμένη ουσία είναι βλαπτική, γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε απευθείας πειράματα στον ίδιο τον άνθρωπο, κάνουμε μόνο στα ζώα. Με αποτέλεσμα μόνο έμεσα μπορούμε να δούμε κάποιες από αυτές τις ουσίες. Καμία μητέρα, εάν ήξερε ότι με το συγκεκριμένο σπρέι ή με τη βαφή που αναφέρεται κτλ. Θα δημιουργήσει αυτό το πρόβλημα στο παιδί της, δεν θα το έπαιρνε. Ακριβώς. Οπότε δεν γνωρίζουμε, δυστυχώς. Είμαστε απροστάτευτοι. Ακριβώς. Λείπει η πληροφόρηση. Και έπειτα άλλοι λόγοι είναι κάποιοι γενετικές ανομαλίες οι οποίες κλείνουν το κανάλι που θα πρέπει να κατέβει ο όρχης, άρα ο όρχης δεν μπορεί να κατέβει. Εάν όλα αυτά συμβαίνουν μέσα στους πρώτους 3 μήνες και δεν έχουμε θεαματικό αποτέλεσμα, να βγει δηλαδή έξω ο όρχης,
τότε είμαστε αναγκασμένοι να χειρουργήσουμε. Αυτό το κάνουν συνήθως οι παιδοχειρουργοί, αλλά και οι παιδοουρολόγοι, οι οποίοι χειρουργούν και κατεβάζουν τον όρχη μέχρι κάτω. Κλείνοντας, επιγραμματικά, όσο το δυνατόν και σε μία πρόταση, πού να εστιάσουμε? Εστιάζουμε στην έγκαιρη διάγνωση της υπογονιμότητας. Αυτό γίνεται στη νεαρή ηλικία του άνδρα, πριν πάει στο στρατό. Ακόμα και στο στρατό θα πρέπει να κάνει ένα σπερμοδιάγραμμα όσο νωρίτερα μπορούμε εμείς οι ουρολόγοι, ανδρολόγοι, να δούμε ένα πρόβλημα υπογονιμότητας, τόσο αποτελεσματικότερα μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε και τόσο περισσότερο χρόνο έχουμε, γιατί μην ξεχνάμε ότι για να παραχθεί ένα φυσιολογικό σπέρμα χρειάζεται περίπου 3 μήνες, επομένως οποιαδήποτε θεραπεία και αν ασκήσουμε εμείς στον άνδρα θα πρέπει να περιμένουμε 3 μήνες μετά για να δούμε, τουλάχιστον 3 μήνες μετά για να δούμε το θεαματικό αποτέλεσμα. Για να μην μιλήσουμε για θεραπείες όπως η κυρσοκύλης, όπου πρέπει να περιμένουμε 6 μήνες, 9 μήνες μέχρι και 1 χρόνο. Επομένως, όταν το ζευγάρι πιάνει μεταφορικά το γιατρό από το λαιμό, κάνε κάτι τώρα, ο γιατρός είναι με τα χέρια στον τοίχο, δεν μπορεί να κάνει κάτι άμεσα. Πρέπει να έχει χρόνο μπροστά του, όταν η γυναίκα είναι μιας ηλικίας η οποία πρέπει να αρχίσει να βιάζεται για το θέμα της τεκνοποίησης μετά τα 38. Άρα έγκαιρα. Επομένως, έγκαιρα. Η λέξη σωστή είναι έγκαιρα. Και το δεύτερο, σαν ζευγάρι. Η υπογονιμότητα πλέον θα αντιμετωπιστεί σαν ζευγάρι. Γιατρέ μου, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσασταν και σήμερα κοντά μας και μας ενημερώσατε. Η ενημέρωση είναι πρόληψη. Να σας ευχαριστήσω και όλους εσάς που και σήμερα συμμετείχατε. Ανανεώνουμε το ραντεβού για αύριο στη 1:30 ακριβώς. Να είστε καλά.